Όπως πάντα εδώ ερασιτέχνης, ένας παράνομος της κοινωνίας και της τέχνης.
Θα δείτε ακόμα τη μάνα της Λουκρέτσια, μια σώστρατη, κολοκυράτσα, κρηματισμένη. Και τη φιλενάδα της στη χείρα που φοβάται η Κακομοίρα. Και ένα παράσιτο, ακόμα πιο βρωμίλο, λιγούριο. Όνομα και πράγμα, σκουλικιάτσου για την ρεβάλα, άντας κινητό με ένα τζάπα. Για μένα, λέω, για μένα. Που τόση ώρα λόγια να πιάσω και δεν παρακαλώ όλους τους Αγίους να μας βοηθήσουν, να μείνετε και τους καλόβολοι μαζί μας απόψε, να μας χειροκροτήσετε και όχι να πάτε στα σπίτια σας κι εσείς, βρίζοντας την κατάκριη θεά. Μα να, ο Σύρος ο Καλήμαχος, ο Δόνος Καφέλης. Καλό να ακούγεται για αρχή μιας κομμωδίας και για αυτό που μένετε να γίνει. Σε θέλω! Εδώ, μπροστά στον κόσμο. Να νοησίες, να σου μιλήσω θέλω. Είπα κι εγώ. Ένα μήνα έπρεπε εδώ στη Φλωρεντία. Εγώ και σκέφτηκα, ήρθε η ώρα. Α, καλά, εσένα γύρω μυαλό σου το βρώμικο. Γιατί βρώμικο δεν είμαι αφέντη. Τα όσα γίνονται. Δεν απορείς που φύγαμε έτσι άξαφνα από το Παρίσι. Και παρακαλώ, τι βγαίνει. Και αν ακόμα δεν σου έχω αποκαλύψει το μυστικό του ταξιδιού μας. Δεν είναι ότι δεν σε πιστεύομαι. Καλοκαιριόδος. Είναι ότι πίστευα θα τα καταφέρω μονάχος μου και δεν ήθελα να σε μπλέξω στις δουλειές μου. Ποτέ δεν θα μπλεκόμουν στις δουλειές σου, αν εσύ δεν μου ζητούσες να το κάνω. Γι' αυτό και είσαι κοντά μου, εξώνα από το χούι, να το ξέρεις. Αφέντη, παρέτα τη δικιά μου ευαισθησία και έλα στη δικιά σου. Ξέρεις Σύρο ότι γεννήθηκα εδώ στη Φλωρεντία. Κάτι επακούσιμα. Ήμουν στην πρώτη νιώτη όταν ο Κάρολος ο βασιλιάς πάτησε την Ιταλία. Και έχασα και μάνα και πατέρα μαζί, την ίδια ώρα μαζί με την περιουσία. Εγώ τους δικούς μου τους έχασα από τη εταιρεία. Όσο για την περιουσία ποτέ δεν είναι να πεινάξω. Αχ, καλύτερα έτσι, πίστεψέ με. Ό,τι πεις εσύ αφέντη, σου χαλάω εγώ χατήρι. Συγγενείς με στείλανε σε κάτι ξαδέρφια μου, στο Παρίσι για να σπουδάσω. Και εμένα, στάδευος δεν έκλεισουμε πρώτα σπούδαξε. 20 χρόνια πέρασαν από τότε. Εξόρισα στην ξενιδιά. Πιο ασφαλής εκεί από ότι εδώ στον τόπο μου. Τον καιρό μου τον μοίρασα σε 3 μερτικά. Το ένα για τις σπουδές, το άλλο για τις επιχειρήσεις και το τρίτο για τη διασκεδασύνη. Με τρόπο τέτοιο που το ένα να μην βλάπτει το άλλο. Εγώ τον μοίρασα. Άστα, συνέχισε. Ναι, ζούσα καλά, φροντίζοντας να κάνω πάντα το καλό. Πόη, έγινα αγαπητός και στους άρχοντες και στους παρακατιανούς. Όσο για αυτό παίρνω άλλο αφεντικό. Όμως, πόρκα μιζέρια σίγουρα, πόρκα μιζέρια. Η μοίρα έκρινε πως παρά ήμουν ευτυχισμένος. Και στείλε εδώ κάποιον Καμίλο Καφούτσι, έμπορο από τούτα εδώ τα μέρη. Αυτό το γνώρισα και εγώ. Δεν ήταν κακός. Όσοι πατριώτες που είμαστε, συχνά τον καλούσα στο σπίτι μου, τον θυμάσαι. Θα σε γελάσω, αφεντικό. Μία μέρα λοιπόν πάνω στο φαΐ, κάποιος από την αντροπαρέα με ρωτήθηκε πού μπορεί να βρει κανείς τις ωραιότερες γυναίκες, στην Ιταλία ή στην Ιταλία. Εγγόνια. Σύρο. Ερώτησε κανένα κύριέ μου. Τότε ο Καμίλος μέσα στο μεθύσι του ορκίστηκε πως ακόμα και αν οι Ιταλίδες ήταν τέρατα από την ασκήνια, είχε αυτός μία συγγέννηση που δεν ικανή να βγάλει ασπροπρόσωπη όλη την Ιταλία, Αρχίζω να καταλαβαίνω που το πάρετε. Ναι. Έκανε λόγο για τη γυναίκα του αδελφού του, σε ορνική εκαρφούτσι, και πέλεψε τις χάρες της με τόση τέχνη που «Μάμα μία, Σύρο, μάμα μία, που σε ακούγαμε». Σηκωθήκα και όχι. Ναι. Από ευγένεια. Ναι. Αυτό το γεγονός δεν ξέρω πώς, αλλά άναψε μέσα μου τον πόθο να συναντήσω την Καλονή. Λατινετικά με τούτο, τα ξέχασα όλα. Και φίλους, και το Παρίσι, και τις δουλειές. Και ήρθα εδώ παράνομα για να τη συναντήσω. Τι συναντήσατε, το νιώθω. Ναι, ναι, τη συνάντησα. Είπα κι εγώ. Συγγνώμη. Σε ποια χρονολογία είπαμε ότι βρισκόμαστε. Περίπου στο 1520. Μάλλον δεν ταιριάζει.
Όταν την πρωτοείδα, έπαψα να ορίζω τον εαυτό μου. Μυαλό, ψυχή και σάρκα γίναν ένα. Από ό,τι μας είπε ο Καλφούτσι ήταν το 1/10 από την αλήθεια. Άντε. Αχ, πονάω, Σύρο. Πονάω, με νιώθεις. Εγώ άμα πονάω μ' αρέσει, αφεντικό. Σύρο! Τι Σύρο, αφεντικό. Αν μου τα λέγατε στο Παρίσι όλα τούτα, κάτι θα μπορούσα να σας συμβουλέψω κι εγώ. Εδώ τι να κάνω. Αχ, δεν στα ξαμολογήθηκα όλα αυτά για να μου δώσει συμβουλή. Τι διάβολο! Να ελαφρώσει η Χανάκη. Εσύ θα βοηθήσω, θα σου πω. Αυτό εννοείται, έχεις και την ελπίδα. Αχ, πολύ μικρή. Η Ντόνα Λουκρέτσια είναι η τιμιότητα καμωμένη σε άνθρωπο. Γέροντας δεν σκοτίζεται, και όσο για φίλους και συγγενείς, κανέναν. Σπίτι όλη μέρα. Θα βγει να πάει μονάχα στην εκκλησία και αυτό ή με τη μητέρα της ή με τον σύζυγό της. Άντε καημενούτα. Και ο άντρας της δεν είναι τόσο μεγάλος όσο λένε. Άσε που έχει του κόσμου το χρυσάφι στα σεντούκια του και αφήνει σε όλα να διαφετεύει εκείνη. Κατάλαβα. Τσάμπε το ταξίδι, αφεντικό. Αχ, ξέρεις, Σύρο, η πιο μεγάλη απελπισία αφήνει ένα παράθυρο ανοιχτό στην ελπίδα. Αυτό να το θυμάσαι. Αυτό μου άρεσε. Να μάθω γράμματα και να το γράψω. Έχω όμως 2 λόγους για να ελπίζω. Ο ένας είναι η κουταμάρα του άντρα της, που αν και νομοδιδάσκαλος, είναι ο πιο ανόητος άνθρωπος στη Φλωρεντία. Ίσως γι' αυτό, αφεντικό. Ο άλλος είναι η επιθυμία τους να αποκτήσουν παιδί. 6 χρόνια παντρεμένοι και δεν. 6 χρόνια. Ναι. Ξέρω που γίνεται. Σύρο. Μήπως δεν έχουν να φωτίσει εδώ. Μη με τρελαίνεις. Όχι, λέω. Έχω όμως και ένα τρίτο λόγο. Αυτός είναι η μάνα της. Που όταν ήταν νέα, πώς να το πω, ήταν λιγάκι παιχνιδιάρα. Και τώρα που βλέπει την κόρη της να το στερείται, δεν της έρχεται και πολύ καλά. Να είναι καλά η γυναίκα. Ναι. Όμως είναι πλούσια, Και εγώ δεν ξέρω από πού να φτιάξω την καρδιά της. Ίσως αν την έκανες από πιο χαμηλά. Σύρο. Μα κοιτήτσι, θα μπορούσε να είναι η μάνα μου. Καλά, την κουβέντα λοιπόν. Και να μην την ξαναπείς. Που πάντα ότι είχαμε τον καιρό μας το λέγαμε στη Φλωρεντία. Όχι ακριβώς. Γιατί γνώρισα το Λιγούριο. Ποιο? Αυτό που χτυπάει την πόρτα μας κάθε φορά που καθόμαστε να πάμε. Ζούστο. Αυτό. Στην αρχή μου έκανε τον προξενητή. Μετά πήγε. Πω, καμιζέρια Σύρο, μετά πήγε να μου πασάρει 2 αγόρια. Σαν δεν τρέπεται ο πρόστιμος. Ακού 2. Finalmente αναγκάστηκα να του πω την αλήθεια. Και cosa και συμφώνησε να βοηθήσει. Καλά, τι σχέση έχει. Ο Σιωνιδίας λέει, τι κάνει χωρίς αυτό. Καθότι είναι πρώτα στα γλέντια και στο χωρατά, τον αφήνει να μπαινοβγαίνει στο σπίτι του ό,τι ώρα θέλει. Φυλάξω το λουκάνο αφεντικό. Αυτά τα καθόλου δεν έχουν μέσα. Για νέο μου το λες. Όμως το συμφέρον του είναι να τα έχει καλά μαζί μου. Το ένταξα και μια γερή αμοιβή αν ίσως πετύχει. Και πώς θα το χειριστεί. Σώπα. Και έχω και το Χριστέ μου που αλλάει και το Σιωνιδία μαζί του. Μη μείνεις μέσα και φρόντισε για το φαγητό. Με δεν θέλει το καλύτερο αφεντικό. Μέσα σου λέω δεν πρέπει να βαστούν. Η συμβουλή του δεν είναι καλύτερη, μα την ακολούθησε. Το μάτες βάλε στη γυναίκα. Είπε θα το σκεφτεί, θα μου απαντήσει αύριο. Το μάτι, δηλαδή σήμερα. Γυναίκες επιμένουν να σκέφτονται και όταν δεν πρέπει. Να σου πω την αμαρτία μου. Για μένα, δεν μ' αρέσει την τοτόρη. Ποιον ακούσεις. Αυτοί οι μάτια μου δεν συμφωνούν αν είναι μέρα ή νύχτα. Εδώ στη Φλωρεντία δεν έχετε πάει όμως στο εξωτερικό. Μην το λες. Ξέρεις τι ταξιδιά έχει να δω στα νιάτα μου. Χειρότερος από κάποιον τον αδερφό μου. Πού είναι και έμπορος. Εγώ έχω φτάσει μέχρι την Πίζα. 30 ολόκληρα μίλια. Άσε τον λοιπόν. 40 παρακαλώ. Τι μου λέτε, και πώς και δεν καθήκατε στο εξωτερικό. Τι να πεις, πού να υπολογίσω τότε το κίνδυνο. Είδατε και τη θάλασσα στο Λιβόρνο. Ασφαλώς και την είδα, τι θα τα φοβόμουν. Είναι όπως λένε μεγαλύτερη από τον Άρνο. Ποιο? Το ποτάμι μας είναι τον Άρνο. Άκου μεγαλύτερη, 4 φορές μεγαλύτερη. Όχι, μα τι λέω, πάνω από 6. Ναι, να πούμε 7,5. Να σκεφτείς ότι δεν βλέπεις παρά μόνο άκουα και ξανά άκουα. Τι μου λέτε, τόσο νερό. Όχι, πέρα. Και εκεί στο εξωτερικό δεν γνωρίζετε κανένα γιατρό. Μα όχι βέβαια. Γιατί είναι σπουδαίοι. Τους βαριέμαι. Αν δεν είχα τέτοιο καημό να κάνουμε παιδιά, ούτε που θα το κουβέντια. Τώρα όμως είμαι έτοιμος για όλα. Πήγαινε καλέ μου Λιγούρι, πήρες εσύ με τους ντοτόρους και έλα να μου το πεις. Εγώ θα είμαι στο σπίτι, ακάζα. να βάλεις στο καλόγιο όπως είπα. Και είπα. Δεν είπα. Ναι,
ετοιμάσετε τη κούνια, τα ρουχαλάκια, τη μαμή. Giusto, vado, πηγαίνω. Στο καλό αφέντη, καλό δρόμο. Ξέρεις τον τρόπο να μετέχεις ευτυχισμένο, φίλε μου. Φελίτσε, molto felice. Είναι ο Πανηλήθιος ευτυχισμένος και εμείς σιγά που ψάχνουμε το ψαροκέφαλο. Άγιε Πέτρο μου, αυτό είναι μεγάλη επιτυχία. Έχει όλα του τα καλά. Λεφτά να βάλει κότες. Σπίτι, παλάτσο. Να βγάλεις τα παπούτσια σου να δεις μέσα. Υπηρέτες ευγενικούς και υπηρέτριες όλο προσόντα. Υπόλοιψη στην κοινωνία και μία γυναίκα Άγιε σου πήγε να χάνεις την παρθενία σου εσύ και όλο σου το σώμα. Ο Θεός λέει την πρίκησε να ξυπνάρα τόση, άξιε να κυβερνήσει ένα βασίλειο. Και όταν λέμε να κυβερνήσει, δεν εννοούσε τους σημερινούς αιτάιδες, όχι, αλλά να κυβερνήσει και να κυβερνήσει. Και αυτή η γυναίκα έχει και άντρα της, δεν μου συγχώρανε. Λένε ότι ο Θεός φτιάχνει τους ανθρώπους έναν και ύστερα εκεί ξέβραζε ζευγαρών. Έχετε δει εσείς κανέναν που να ξέρει? Γιατί εγώ έχω δει κάποια πολυφάδια να τις κοιτάνε μες στα μάτια, 2 μέτρα παλικάρια. Αλλά και κάτι φρούφιδες να έχουν δίπλα τους στην ίδια την Παναγία. Τέλος πάντων, μην σκεφτούμε ότι εγώ θα έχω κάποιο όφελος από όλη αυτή την ανισορροπία της φύσης. Καταφωνεί και έξω το όφελος, θέλω να πω. Αφέντη, καλή μάχη, ποιον γυρεύεις? Εσένα. Περίμενα να εξηγουμιστεί για να δω τι έκανες. Το καταλήγει. Το έδωσε θάρρο να κάνει το πρώτο βήμα, αλλά φοβάται. Τι πράγμα? Τους γιατρούς. Αχ, και εγώ τους δοντιά τους γιατί με πονάει το δόντι. Έλα σε παρακαλώ, μάψε να την διαλύσεις. Έχεις δίκιο, τα έχω τελείως χαμένα. Μην πιάσαι. Όλα θα έρθουν στην ώρα τους. Αν υποδευόμουν με το φαΐ, το ύπνο ή το ξεφάντωμα θα μπορούσα να περιμένω μέχρι να πεθάνω. Όμως αυτά τα γιατρικά κάνουν τον πόνο μου ακόμα μεγαλύτερο. Υπομονή. Υπομονή, εύκολο να το λες. Ανάθεμα την ώρα που άκουσα για αυτήν τώρα είναι αργά. Αν περιμένω, λιώνω σιγά σιγά. Αν κάνω καμιά κουτουράδα, χάνομαι μόνο μιας. Τότε να προχωρήσουμε. Αυτό θα σου έλεγα κι εγώ. Προχώρα. Μα αν με γελάσεις δεν το ξέρεις. Ένα θέλει να σε γελάσω για να καταλάβεις. Ο Σιωρμικίας μου ανέθεσε να βρω τον κατάλληλο γιατρό για την περίπτωσή του. Και εμένα τι με κόφτει. Πώς. Σε κόφτηκε σε χέρια, κοντά μου. Έμπα στο θέμα, διάλογο τον πατέρα σου πες με τον καημό μου. Εσύ. Εγώ τι. Εσύ ο γιατρός που είδα. Ο γιατρός. Ναι. Λοιπόν, σπούδασε στο Παρίσι. Εκεί άσκησε στην ιατρική. Τώρα είσαι καθηγητής πανεπιστημίου. Εδώ στη Φλωρεντία ήρθες για κάποιες ημέρες. Θα πετάξεις και 5-10 γαλλικά που τα κατέχεις, γιατί να ξέρεις, αν ο γιατρός δεν μιλάει καταλαβίστικα, δεν θεωρείται σπουδαίος. Και σε τι θα ωφελήσουν όλα αυτά? Θα κερδίσεις την εμπιστοσύνη του. Και αν καταλάβει κάτι. Τι θα σου ζητήσει το δίπλωμα. Έλα σε παρακαλώ πολύ, σοβαρέψου. Εσύ τι σκοπεύεις να κάνεις? Θα σου πω όταν έρθει η ώρα. Εσύ πήγαινε σπίτι σου και περίμενε. Εγώ πάω στη συλλογικία. Και αν καταφέρω να στον φέρω, που θα τα καταφέρω, εσύ μην ξεχάσεις πως την επιστήμη δεν την καταλαβαίνει κανείς. Αλλιώς δεν είναι επιστήμη. Και τι θα λέει? Δεν θα λες, θα λέω εγώ. Μην ανησυχείς, το έχω ξανακάνει. 5 στις 10 πιάνει. Και τις άλλες 5? Πέφτει ξύλο. Έλα όμως τώρα, η ώρα περνάει και εμείς χορταίνουμε μελόνια. Λιγούριε, θέλω πραγματικά να σε ευχαριστήσω για ό,τι κάνεις για μένα. Αυτό δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Θα το ξεχάσεις, αφέντη. Θα το ξεχάσεις. Γιατί όσο αρχίζει η ρουφιανιά, όλοι αγαπάνε τον ρουφιά. Σαν καρπίσει όμως μήτε να τον δουν. Θα έχω ξαναπεράσει. Εσύ όμως, μην ξεχάσεις το δώρο που μου έφτιαξες. Όσο γι' αυτό. Και κάτι ακόμα. Ό,τι θες. Έχε μου εμπιστοσύνη. Αν μέχρι αύριο βράδυ δεν είσαι με την Λουκρέτσια στο παράδεισο, εγώ να κατέβω στην κόλαση να ανάβω 10 ζάρια.
δεν δοκιμάστηκε στη φλόγα της αγάπης, γυρεύει μάτια να βρει την πίστη την αληθινή, την πιο μεγάλη αξία που όσες έχει ο ουρανός. Να ζήσει δεν γνωρίζει, μήτε και να πεθάνει. Τον παίρνει ο κατήφορος και ύστερα δραπετεύει, σαν να αγαπά λιγότερον αυτόν από τους άλλους. Δεν ξέρει πως ελπίδα και φόβος καίνε τις καρδιές και αρματωμένοι με πληγές το ίδιο τις οδηγούν. Οι άνθρωποι και οι φίλοι. Σε ηλικία τεκνοποίησης. Giustamente, είναι νεότατη. Συνευρίσκεστε. Τι εννοείται. Εννοώ ερωτικά συνευρίσκεστε. Συνευρίσκομαι, πότε συνευρίσκομαι. Κανονικότατα, μια δυο φορές το μήνα. Très bien, alors. Τα αίτια της τυπότητας, αγαπητέ μου, ανοιχνεύονται ή στο σπέρμα, ή στη μήτρα, ή στα γεννητικά όργανα γενικώς. Κατά τον Ιπποκράτη όμως, μπορούν να οφείλονται και στην κακή θρέψη, την πέψη, την ούρηση, την όσφρηση και την ακοή. Την ακοή. Δεν έχετε ακουστεί πολύ που φέρει. Την ακοή λοιπόν, νευρικές διαταραχές και σε αρκετές ακόμη ανομαλίες. Όμως, η στιγμότητα μπορεί να οφείλεται και σε δική σας αδυναμία. Και τότε τα πράγματα είναι σοβαρά, για να μην πω πολύ σοβαρά. Δυστυχώς η αδική ανικανότητα. Εγώ ανίκανος, όλη η Φλωρεντία έχει τα λέει για τη μαρτακύρα του. Τότε δεν έχετε να φοβάστε τίποτα, διότι η περίπτωσή σας είναι ιασιμός. Είναι διάσημος, αφού σας το είπα. Δηλαδή τώρα, υπάρχει κανένα γιατρικό, κανένα μετιτσίνα τώρα, να σας πω. Υπάρχει. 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 Υπάρχει, πώς δεν υπάρχει.
ξέρω ότι δεν πρέπει να ανοίγω το στόμα. Να τα ανοίξει. Αλλά αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να το κρατήσω και κλειστό. Να τα ανοίξει. Ντοτόρε, εκεί που σας έψαχνα πριν στην πλατεία. Τι έκανα. Σας έψαχνα. Βέβαια, που με ψάχνατε. Άκουσα κάποιους να μιλάνε για μια θεραπεία που κάνατε στη Βασίλισσα της Γαλλίας. La reine de France. Με ένα ματσούλι που φτιάχνετε μόνο σας και το οποίο όποια το πιει γκαστρώνεται. Ντοτόρε, υπάρχει τέτοιο πράγμα. Ναι, υπάρχει. Αλλά δεν μπορώ να αποκαλύψω το μεγάλο μυστικό για να μην με πάρουν για σαρλατάνι. Έλα τώρα, Ντοτόρε, μη σε πάρουμε και μη σε πάρουμε. Ό,τι μου ζητείς θα κάνω. Ζήτα μου ό,τι θες, θα το δώσω. Ούρα! Εσύ, Ούρα! d'accordo. Ora. Εννοώ τα ούγα της Κυπρίας, από τι να συγκινήσω. Να στείλω να τα φέρω. Δεν στέλνετε και τον υπηρέτη σας μαζί, μην γίνει κανένα λάθος στην αποστήρωση. Σίγα με τον κύριο. Άντρα τα πει το σπιτικό μου. Άντρας, καλεπούντος. Καλά, μπει. Βάλτε τα σενιάρια με μπουκάλι και φέρτε τα γρήγορα. Σίγουρα το νου σου το μπουκάλι, μην κουνηθούν πολύ και κόψουνε. Είναι σας, ξέρω από κουνήματα. Ας γίνουμε. Μα τι πίστη μου, παλικάρι μου. Μεγάλη αξία που την έχει ο Ντοτόρε. Μεγάλη δεν θα πει τίποτα, κύριε μου. Πολύ μεγάλη. Ο βασιλιάς της Γαλλίας θα πει μεγάλη. Μη μου πείτε. Λοιπόν, λέω, δεν το τώρα. Θα σας γελάσω. Και καλά, δεν το έκανε με τη βασίλισσα. Έλα, δεν το πιστεύω. Και καλά, δεν ήσουν μπροστά. Μην με πιέζετε, δεν μαρτυρώ. Πρέπει να... Συλλέγω τον αφέντη του παλικάρι μου. Η αγενήθεια στον υπηρέτη. Έλα, όταν τώρα είμαστε μόνοι, πες μου. Το έκανες στη βασίλισσα. Κολλείο μην απαντήσω. Ίσως με αυτά σε πολύ σε τέλει κάτι, Είναι αντίθετη το χρήμα, ξεκολλεί πολύ κόσμο. Λοιπόν. Με τη βασίλισσα της Γαλλίας ό,τι δεν πρέπει να το κάνει. Με τη γυναίκα σας όμως θα το κάνει όπως Grazie Dio, σε ευχαριστώ Θεέ. εγώ να δεις. Ξέρεις, παλικάρι μου, αν το ήξερα ότι δεν θα μπούκανε παιδιά, δεν θα είχα παντρευτεί, ναι. Ή θα παίρνα κανένα χωριατοπούλα από εκείνες εκεί, να με φροντίζει και να έχω το κεφάλι μου ήσυχο. Μετά θα σου φυτρώσω στα κέρατα του Γιάννη και να δούμε τι θα δέσει. Τίποτα. Φτάσαμε. Περίμενε εδώ, δεν θα αρχίσω. Εδώ θα περιμένω. Κοίτα τον ετοιμόλογο. Κρίμα το χρήμα και τα φωτιλίδια. Αν όλοι οι νομοδιδάσκαλοι είναι σαν ετούτον, πεντάρα δεν δίνω. Τύφλα να έχουν οι νόμοι και η δικαιοσύνη. Εκείνο που με νοιάζει είναι μην πιάσουν στα πράσινα τον αφέντη μου και βρούμε τον αδιάβολο. Τον άλλο το λιγούριο. Ούτε να στείλω γράμμα διαβασμένο δεν εμπιστεύομαι. Μα καλά, πώς τον έκλεισε να κάνει τον γιατρό, ούτε που το κατάλαβα. Ποιος? Εγώ. Μα δεν το πενευτώ, μόνο τη μέρα που θα αποδημήσω δεν γνωρίζω. Είπα αποδημήσω και καταφωνεί και ο υποψήφιος. Κρατάει και τα όλα. Εντελείω και τριφλάτα γέλια. Εντάξει, όρισε. Συγχαρητήρια. Γι' αυτό. Λοιπόν, θα για τον αφέντη. Θα του το δώσω ίδιο. Μπράβο. Πολύ θα το εκτιμήσει. Ήθελες ότι ήταν και εύκολο, Της έδειξα τα δόντια όμως. Φοράσω και φοράγω τη σήμερα. Σου έκανα το χατήρι και σε παντρεύτηκα, τώρα θα κάνεις και εσύ το δικό μου. Κατούρα. Εκεί, δεν βλέπω, υπάρχεις. Αν μπορούσε, ας έκανε καλό. Όπο, Αγριάδα. Ναι, δεν είναι που δεν θέλει να κάνει παιδιά. Θέλει και παραθέλει. Αλλά μπορείς τη ζητήσω να κάνει κάτι. Κάνα εξέταση, κάνα ματζούδι, κάνα ξόρτι, λες και την παίρνει ο διάβολα. Μήπως πρέπει να κάνετε κι εσείς κάτι. Μα κάνω όπως δεν κάνω, το καταδύναμη. Σωστά. Αν όμως, λέω, αν το καταδύναμη είναι κάπως αδύναμο. Ούτε που να περνάει από το μυαλό σου. Εγώ είμαι τάβος. Για τάβος δεν ξέρω, και εγώ και καλομεράκι και Τα φέρατε, διάβολε, αιματουρία. αυτό είναι το κρασί που έφερε στα στρατάνια. Από νευρική ανεπάρκεια λέγω κινδυνεύει. Όποιος πίνει κρασί μοσχάτο είναι το μπούσκο,
μπροστά. Είναι κακό αυτό το τώρα. Τούν αντίο. Τα ούγα της γυνής υπαρχίευστα και οχρά. Τι είναι? Χα! Τα ούγα της γυνής, λέγω, είναι λιγότερο δι' αυτού των αντρών. Τούτο δε η αιτία πλην αιτιάσεων το μήκος των ουροφόρων οδειόδων και εμείς μετά των μητρογείων εκκριμάτων. Είδες τι κάνει η μήτρα με τα κρήματά της. Η σοφία του ανθρώπου με θαμπόγει. Άκου πώς τα λέει. Πού να τα δείτε πώς τα κάνει. Μάλιστα. Πρέπει να έμεινε ξεσκέπαστη όλη τη νύχτα. Προς τούτο δε η θολάδα. Ναι. Αλλά μη φοβήστε. Είναι που μένει γονατιστή όταν προσεύχεται κοντά στο παραθύρι. Ναι. Πάντως από το κρύο τα ουρά δεν θολώσανε. Πάω στοίχημα γι' αυτό. Αχα! Αρέσουνε και σε μένα τα στοιχήματα. Αν με εμπιστεύεστε, Με παρεξηγήσανε. αν με εμπιστεύεστε, εγώ θα σας δώσω το γιατρικό μου δωρεάν. Αν σε ένα χρόνο από σήμερα η συμβία σας δεν βαστά στην αγκαλιά της το πλαστάρι σας, τότε εγώ θα σας μετρήσω 2.000 δουκάτα. Αν όμως το βαστά... Μπάστα, μπάστα. Τότε θα σε χρυσώσω εγώ τον ώρα. Δέχομαι. Όμως υπάρχει και μια μικρή λεπτομέρεια. Ποιος νοιάζεται τώρα για λεπτομέρειες. Τώρα πιστεύετε κοντά. Πιότερο για τον ψωμολόγο μου. Δώσ' μου το φάρμακο στο τύρα μου. Σαλβατόρο Ρεμίλιο. Ο Μαντραγόρας. Ο Μαντραπιός. Ο Μαντραγόρας, το σενικοβότατο. Ένα ματσούνι φτιάχνουν από τις χρήσεις του. Η συνταγή απόκριση θα μείνει μες στο θανατό. Όποια γυναίκα το πιει τη νύχτα, την κατάλληλη, την άλλη νύχτα θα καταστροφεί. Προμάζει. Μην το δείχνετε. Ναι. Και ποια νύχτα είναι κατάλληλη το τώρα. Μια νύχτα θα γιαχθεί, όπου το φεγγάρι είναι στη γιόμιση. Απόψε λοιπόν μιλάμε τον καιρό. Ναι, όμως είναι και η λεπτομέρεια που δεν ακούσατε. Παναπή. Παναπεί πως άντρας που θα πρωτοπλαγιάσει με γυναίκα ποιοι ρουφήξει μαυραγόρα, πεθαίνει σε αυτές τις μέρες. Τρέλη Τζόργκη. Συγχωρά μου με φίλε, τι να το κάνω τέτοιο ματσούνι, αν είναι να πεθάνω. Μισό λεπτό. Dunque, κάποια λύση θα υπάρχει. Λύση, τι λύση, δεν άκουσες. 3 μέρες. Άντε εγώ που πεθαίνω, θα ζήσω 5. Μισό λεπτό. Dottore, αν κατάλαβα καλά, πεθαίνει όποιος πρωτοαυτώσει. Αμψολίμαν, αλλά μόνο πρώτος, μετά το φαρμάκι δεν υφιστάται. Ήθελα να ξέρω που το πας. Να λέω, αν λέω, βάζαμε κάποιον άλλο να φάει την πρώτη ώρα. Μα τώρα μία, τι λες, καταλαβαίνεις. Λιγούριε. Έχεις μυαλό. Το ίδιο έκανε και ο Γάλλος βασιλεύς, Λαμουά, ο αυλικός που έκανε το ψυχικό. Τώρα αναπαύεται στον παράδεισο. Γιατρέ μου, σ' αγαπάω, σε εκτιμάω, αλλά αυτό το πράγμα δεν γίνεται. Δεν σας καταλαβαίνω. Τι δεν καταλαβαίνεις, γιατρέ μου, δεν θέλω να κάνω τη γυναίκα μου πουτάνα. Τι το λένε αυτά, φαίνεται μορφωμένος άνθρωπος. Άλλο μορφωμένος, άλλο κερατωμένος. Κανονούτο. Μα εδώ κοτσό ο βασιλιάς της Γαλλίας. Του βασιλιά του πάει να είναι κερατάς. Αλλά εγώ πώς θα πω στη γυναίκα μου να πάει στο κρεβάτι μάλλον άντρα. Θα με περάσει και ανώμαλο. Και είναι και τ' άλλο. Πού βρίσκουμε άνθρωπο να δεχτεί να θυσιάσει τη ζωή του. Και πες ότι ψαρεύουμε ένα τρελό από τον δρόμο. Αν του το κρύψουμε, δεν θα είναι αμαρτία. Εγώ νομίζω ότι άλλο είναι που σε καίει η Σιωνική. Αφήστε με καλά γιατί σας κάτω. Η σύγκριση φοβάται στην ηλικία μου. Μην τυχόν και φανεί καλύτερο το αποτέλεσμα στο κρεβάτι και με τη μούτρα θα την κρίνει στην κυρία του ύστερα. Τον κακό σου τον καιρό. Άντρας και ο βαρβάτος δεν γεννήθηκε σ' όλη τη χριστιανοσύνη. Πια όμως να! Βασκαλπούζος ρότσο, κρετήγιο το λέτε το βασκαλπούζομαι. Εδώ υπάρχει μακαρίτης, να το πράγμα βρομίσει, ακομεγάτε με τη δικαιοσύνη, la giustizia. Αν είναι αυτό, αφήστε το πάνω του. Μα γιατί, έτσι δεν το παρηγορείς στην κρεμάλα, Πρώτο, κάντε το μαλλί. Και δεύτερο, τώρα το ματζούνι τα μεσάνυχτα θα είναι έτοιμο. Αμψολίμαν. Ζώνημα είπε, εσύ θα τα πάμε. Θα το δώσετε στη γυναίκα σας μετά το φαγητό. Ύστερα θα ξαπλώσει για κανένα 2 ώρες. Έτσι για να κάτσει το ματζούνι σε όλα τα γυναικεία όργανα ομοιομορφών. Αυτό πες πως έγινε. Το θέμα που θα βρούμε. Στο καρναβάλι. Αλ καρναβάλι. Ναι, εκεί θα στήσουμε την ξόπερτα. Μόλις νυχτώσει,
Εγώ, εσείς, ο Σύρος και ο Δωτόρε και εγώ θα βγούμε παγανιά μας καρεμένοι. Δωτόρε, θα μου κάνεις τέτοια χάρη. Ό,τι πω εγώ θα κάνω για σας, ευγενικέ μου να μου διδάσκαλε. Τον πρώτο που θα βγούμε μοναχό θα τον αρπάξουμε. Να αρπάξουμε. Θα τον κουκουλώσουμε. Θα το κουκουλώσουμε κιόλας. Θα τον κουκουλώσουμε. Πού είναι σ' άλλος είναι. Θα τον κουκουλώσουμε φυσικά και θα τον πάμε ήσυχοι στην κρεβατοκάμαρά σας. Μόλις φτάσουμε έξω από την πόρτα, θα του εξηγήσουμε τι θα κάνει. Να του ρίξω και μια κλωτσιά μετά. Έτσι ρε παιδιά, να μου φύγει το μαράζι. Όχι, όχι, όχι. Τι θέλετε να καταστραφούμε. Θα του εξηγήσουμε ήρεμα και ευγενικά τι θέλουμε και ύστερα θα προσεχθούμε. Μήπως πρέπει να του κάνουν και καντάδες την ώρα που καλαθακίζει τη γυναίκα μου. Ωραία είναι αστυνομικία. Δεν θα χρειαστεί. Δεν θα χρειαστεί. Ξεωνικία μου. Εσύ πήγαινε στη γυναίκα σου και ψήστηκε να του κάτσει απόψε έτσι κι αλλιώς, σαν να παίρνει ένα φάρμακο. Ω Καρέτο, ρανελιτσίνα. Μετά πριν φέξει, μας φωνάζει να το πετάξουμε να πάει να ψοφήσει αλλού. Ας περιμένουμε πρώτα να ξεταρπάσει. Μετά μπορείτε να πλαγιάσετε με τη γυναίκα σας, αφού πρώτα τη βάλετε να πληθεί καλά. Να φύγει το φαρμάκι από εντός της εντελώς και να σας ζήσει ο Κανακάρης. Il bambino. Τώρα τι να πω, αφού με βεβαιώνεται ότι το ίδιο κάνανε πρίγκιπες και βασιλιάδες, ποιος είμαι εγώ να πω όχι. Όμως υπάρχει κι άλλο εμπόδιο. Κατά. Θα την καταφέρω να το κάνει. Δεν ξέρετε τι στρίγκλα είναι. Είναι ικανή να μου ρίξει λάθη ζεματιστό στα χαμνά την ώρα που τιμάμε, ναι. Αν ήμουν στη θέση σου θα δεις καλά. Αν ήμουν στη θέση σας λέω, θα δεις κάτω του τόπο. Ίσως, αλλά δεν είσαι στη θέση μου τα τώρα. Μην ανησυχείτε, υπάρχει λύση. Θα βάλουμε το πνευματικό της να την ουθετήσει. Γι' αυτόν ποιος θα το φέρει στα νερά μας. Εσείς με τους παράδες σας. Εσείς λέω με τους παράδες σας. Τα άκουσα. Και εγώ με τη μαστοριά. Δεν θα τα καταφέρουμε, το ξέρω. Είναι ανεξάρτητο το κορίτσι. Και γι' αυτό υπάρχει λύση. Θα πάω να μιλήσω στη μητέρα της να την ψήσει. Την ξέρω από παλιά. Αν είναι αυτό, τότε υπάρχει ελπίδα. Μόνο να μάμα την επηρεάζει τόσο. Έλα, φίλε. Πάμε στην πεθερά να συζητήσουμε την κατάσταση και να αφήσουμε τον γιατρό να φτιάξει το ματζούνι. Τώρα με αφήνεις μόνο μου. Ψυχραιμία. Πεθαίνω λίγο, πεθαίνω. Πέθανε ψύχρα. Τι να κάνω. Πηγαίνετε μια βόλτα οι δυο σας. Η Φλωρεντία είναι μεγάλη. Γρηγόρη! Έλα, έλει!
τη σκοταίνουμε με λόγια. Λοιπόν, όπως είπαμε, εσύ πάλεψες τη κόρη σου και εμείς πάμε στον πάτερ Τιμόθεο να το εξηγήσουμε την κατάσταση. Αχ, είσαι εσύ ένας. Είσαι εσύ ένας. Έλα, μου, τι τα σκέφτεσαι αυτά τώρα, περάσανε τα χρόνια. Όχι και περάσανε. Περνάνε όμως σιγά σιγά. Περνάει η ώρα, διάολε. Ναι, λοιπόν, όπως είπαμε, εμείς πάμε στον πάτερ Τιμόθεο και εσύ. Άσε με μένα. Ξέρω. Κάντε εσείς αυτό που πρέπει και εγώ θα την καταφέρω να εξομολογηθεί. Ναι. Μπορεί να του φαίνεται παράξενο, αλλά δεν ήταν πάντα έτσι δέσπιστη η γυναίκα μου. Τι ρωτάς, υπάρχουν και χειρότερα. Πάει, αυτή ήταν καλόβολη σαν άγγελο, αλλά μια σκρόφα γειτόνισσα τη χάλασε. Δηλαδή, Της έβαλε στο νου πως για να κάνει παιδί έπρεπε να κάνει τάμι. 40 όρθρους στη σειρά στο μοναστήρι Ταγιόρι, του Αράντα. αντρικό μοναστήρι. Ακριβώς, πού το ξέρει. Το φαντάστηκα. Ναι. Πήγε λοιπόν, μα ένας καλόγερος ξεπολυμό δεν είχε από δίπλα της. Ακούς, ακόμα και στον οίκο του Θεού ο Σαχαράς έχει σπιόνους. Και δεν ξαναπάτησε στο μοναστήρι. Γι' αυτό δεν έπιασε παιδί. Αυτό να μου πείτε. Ναι. Από τότε όμως η γυναίκα μου άλλαξε. Έγινε δύσπιστη, κακοάτροπη. Όλο το κακό έχει με το νου της. Και με το δίκαιο της το έχει. Τώρα που έχει, μήπως έχετε απάνω σας πειράδια του κάτω. Αυτό τώρα τι σχέση έχει. Να κάνουμε τον παπά έτσι και αρχή. Πολλά δεν είναι για γλυκό. Το ίδιο σκέφτηκε ο ίδιος και θα περιμένει περισσότερα για το φινάλε. Αυτά όμως για αρχή. Ορίστε, πάρε. Δεν είναι που δεν θέλω να ξοδέψω. Λόγος. Είναι που δεν μ' αρέσει να πληρώνω για να μου καλαφατίσουν τη γυναίκα. Μην το σκέφτεστε, δεν ωφελεί. Γιατί άμα δεν το σκέφτομαι δεν θα... Ελάτε, τώρα η ώρα περνάει. Ναι. Λοιπόν, ακούστε. Ναι. Ο πάτερ Τιμόθεος είναι τετραπέρατος σε όλους τους παπάδες. Ξέρουν, βλέπετε, τα χρήματά τους, αλλά ξέρουν και τα δικά τους. Ναι. Αν δεν τους έξιζε να στραφεί, δύσκολα τους του πάρεις. Γι' αυτό σας παρακαλώ, μην ανακατευτείτε καθόλου στην κουβέντα μας. Μα πώς να μην. Τώρα ο σκοπός είναι να αγορεύσετε ή να κάνετε τη δουλειά μας. Πείτε μου, πόσα χρόνια έχετε να μιλήσετε με παπά. Δεν θα πηγαίνουν 10 χρόνια. Βλέπετε, εσείς είσαι σοφός άνθρωπος. Είστε και επιτυχημένος πάντα στα βιβλία. Γι' αυτό. Και τι να κάνω. Το κουφό. Το κουφό. Ό,τι και να πω, μην ανακατευτείτε καθόλου. Ακόμα και να ακούσετε πράγματα παράξενα. Ό,τι πω θα είναι για το καλό του σκοπού μας. Καλά, θα προσπαθήσω. Δεν θα προσπαθήσετε, θα το κάνετε. Αλλιώς θα τα σκατώσετε. Θέλετε να τα σκατώσετε. Όχι, όχι βέβαια. Γι' αυτό σας λέω τη σιγουριά. Το υπάσχομαι. Έτσι, στελουβρά. Καλέ μου την κουρία. Παρακαλώ. Ποτέ δεν θα ξεχάσω τι κάνεις για μένα. Αν δεν το κάνω μόνο για σένα, φαίνεται. Τι θα τα πει, γιατί το κάνεις. Για την Λουκρέτσια. Βέβαια, για να γίνει μανούλα όπως της αξίζει. Με σκλαβώνει η καλοσύνη σου, ευγενικέ μου λιγούριε. Ο παπάς. Εδώ παπάς. Εκεί παπάς. Πού είναι ο παπάς. Ο Τιμόθεος. Έχετε το μαγαζάκι. Αν θες να εξομολογηθείς, σε μια ώρα θα είμαι στη διάθεσή σου. Σε μία ώρα. Δεν μπορώ. Δεν περιμένω. Εγώ έτσι πέρασα να σας δω. Να ξελαφρώσω μία στάλα. Πού, εδώ, στο πόδι. Και είναι και κόσμος. Δεν εννοώ. Για εκείνες τις ευχές λέω. Τις κάνατε ή... Βέβαια τις έκανα, κόρη μου. Τι, ξεχνιούνται οι ευχές. Dunque, ακούστε και τι άλλο θέλω. Πάρτε αυτό το φιωρίνι. Και θέλω κάθε Σάββατο για 2 μήνες να διαβάζετε μία παράκληση για την ψυχή του άντρα μου, του Μακαρίτη. Μία Μαρίτο. Πάλι αμάρτησες, κόρη μου. Io? No. Η Σάρκα μιλάει πότε πάτερ μου και τι να κάνω γυναίκα. Παρασύρθηκα. Πάλι. Μα ήταν τόσο νέος, τόσο τρυφερός, τόσο παθιασμένος που... Σταμάτα. Με κολλάζεις. Θα μου τα πεις όλα στην εξομολόγηση. Όμως, με ένα φιωρίνι. Μην περιμένεις και πολλά πράγματα. Μπαίνε πάτερ μου, θα σας τα χρωστάω τα υπόλοιπα. Ναι, αλλά έχουν μαζευτεί πολλά. Αφήστε να μαζευτούν κι άλλα πάτερ μου και θα σας τα ξεπληρώσω τούτη. Πορτοφόλι, έχω. Εσείς έχετε παράπονο? Κόρη μου, όχι κόρη μου. Τι παράπονο να έχω. Μπορεί να στάθηκε λίγο σαν τράπεζα απέναντί μου ο Μακαρίτης. Όμως εγώ... Ναι, εσύ το κράτησες στο σπιτικό σου. Ναι, είναι αλήθεια. Ποτέ δεν του χάλασα χατήρι.
Και ξέρετε, τι μου ζητούσε όταν έπινε ένα ποτηράκι παραπάνω. Σταμάτα, ευλογημένη, σταμάτα. Ναι. Πόσες φορές ήρθα να σας εξομολογηθώ για όσα με το ζόρι με έβαζε να... Σταμάτα. Είναι κουβέντες για να δεν λέγονται τέτοια ώρα. Πάτε μου, να σας ρωτήσω και κάτι ακόμα. Μπορεί να πατήσουν κάποτε την Ιταλία οι Οθωμανοί? Ήμαρτον κύριε. Σίγουρα θα την πατήσουν αν δεν βάζετε τους ιερείς να κάνουν παρακλήσεις. Και τότε θα σας παλουκώσουν όλες. Ορίστε, τις άρεσε. Μαντώνα μία, προστάτεψέ μας τις κακομοίρες από τους Οθωμανούς. Λοιπόν, εγώ να πηγαίνω τώρα, έχω κι άλλες δουλειές να κάνω. Εσύ έλα όταν θέλεις να... Να σας εξομολογηθώ. Ναι, τι άλλο κόρη μου. Όμως η ψυχή του πάτερ μου είναι στο καθαρτήριο σικουραμέντε. Με τόσα που κάνεις, παιδί μου. Και λίγα κάνω για ένα τέτοιον άντρα, πάτερ μου. Ναι, στο καλό να πας, παιδί μου. Στο καλό να πας. Την ευχή μου. Στο καλό να πας. Α, σκούζι. Και να προσεύχεσαι, κόρη μου. Να προσεύχεσαι για τους Οθωμανούς. Στο καλό να πας. Ήμαρτον κύριε. Φοβάται μην πατήσουν οι Τούρκοι την Ιταλία. Τι να πει κανείς. Γυναίκες, όλο φοβίες και προβλήματα. Αχ, Θεέ μου. Άρχοντες μου, εσείς. Καλωσορίσατε. Χειρουργία, εσείς είστε ή με γελουτά. Πάτερ μου, αυτός είναι. Αλλά μιλήστε πιο δυνατά γιατί δεν ακούει. Τι, φάγησε. Μα αυτός... Περνούν τα χρόνια, πάτερ μου. Καλωσορίσατε, άρχοντες μου. Πιο δυνατά. Πιο δυνατά. Καλωσορίσατε, άρχοντες μου. Κακό σας βρήκα, γέροντα. Πώς έχει η υγεία σας. Πολύ καλά, ευχαριστώ. Δεν μιλάτε σε μένα καλύτερα η τυραννία να ακούσει εκτός, να σηκώσουμε όλη την γωνιά στο πόδι. Σε τι μπορώ να σας φαντοποιήσω. Πάτε μου, όση ώρα νοικίασα μόνο και ένας ακόμα ευγενικός κύριος επιθυμούν να μοιράσουν στους φτωχούς καμιά 300 δουκάτα. 300 δουκάτα! Θα κόψω μονάχης λεχρίκι. Αγνοήστε τον πάτερ μου, σημαίνει φως. Κάποια στιγμή έμεινε και ακούει κάποιο, το σημεί και... Καλά, παιδί μου, καλά, δεν παρεξηγώ. Συνεχίστε. Έχω μαζί μου ένα μέρος από αυτά τα χρήματα και ήρθαμε να σας παρακαλέσω να τα μοιράσετε με το δικό σας χέρι στους φτωχούς. Αυτοί βέβαια αυτοί να μην μάθουν τίποτα για τους ευεργέτες. Με πολύ μεγάλη ευχαρίστηση θα το κάνω, παιδί μου. Τι άλλο. Τι άλλο. Πώς. Με τέτοια δωρεά στους απόρους, κάτι άλλο θα θέλετε. Δεν διαφωνείτε τα μάλλον. Όντως, για να ολοκληρωθεί η ελεημοσύνη, αλλά εννοείται. Σας εννοώ, παιδί μου. Σας εννοώ, συνεχίστε. Πρέπει να βοηθήσετε κι εσείς τους ευεργέτες να βγουν από μια δύσκολη κατάσταση. Πρόκειται για την τιμή μιας οικογένειας. Η οποία, Παρακαλώ. η τιμή της οικογένειας, λέγω, εις ποιον ύψος αποτιμάται. Μα εις ολόκληρο το ποσό της δωρεάς. Σκάσε καταραγμένε. Και επιπλέον, άλλα 300 δουκάτα όταν ολοκληρωθεί η ευχότητα. Πράγματι, έχει τιμή η οικογένεια. Γνωρίζετε τον Καμίλο Καλφούτσι. Ασφαλώς, είναι αδελφός του Σιορνικία και αν δεν απατώμε κύριο. Ακούστε, αυτός είχε μια δουλειά στο Παρίσι. Ναι. Όπως πολύ καλά θυμάστε, σαν κύριος που είναι, αναγκάστηκε να αφήσει τη μικρή του κόρη σε ένα μοναστήρι που δεν χρειάζεται αυτή τη στιγμή να πούμε το όνομά του. Μικρό παιδί σε μοναστήρι! Δεν είναι τόσο μικρή πάτερ μου. Ίσα ίσα είναι σε ηλικία γάμου και μάλιστα ωραιοτάτη. Τι μου λέει, Σομολογείτε. Πού να ξέρω, πάτερ μου. Καλά, παιδί μου, καλά, συνεχίστε. Ο διάβολος έχει πολλά κομμάτια. Λίγο η αμέλεια των καλοφρεών, λίγο το λάθος το δικό της, το κακό δεν άρχισε να γίνει και η κοπέλα σήμερα... Τι υπάρχει, ναι. Είναι 4 μηνών έγκυρος, πάτερ μου. Και εμείς... Εσείς έτοιμοι να καθοργήσετε εις όλη τη Φλωρεντία.
Όμως δεν βλέπω πως θα πιάσει τόπο η ελαφεργία. Η κοπέλα είναι παστρωμένη, δεν είναι? Εντελώς. Τότε. Να, υπάρχει ένα ματζούρι που άμα το πιει το παιδί πέφτει από μόνο του χωρίς κανένα πρόβλημα. Αφέκτρωση, φόνος, αποκλείεται, αποκλείεται! Πάτε μου, θα σε στόμισε ο Μαρτωνός. Λυπάμαι βέβαια για τους φτωχούς σας. Σιωπηρία, πάμε να φύγουμε. Μας τα πείτε! Μας τα πείτε! Δεν είναι! Μια κουβέντα είπαμε! Μας σε καλό σας! Εγώ τι κάνω, το κάνω για την αγάπη του και για τους φτωχούς της Ενωρίας. Δώστε μου μόνο εκείνα τα 300 που είπατε, για να μην καθυστερεί η ελαφεργία σας. Ρουφιάνε, τραγωπόδανε, 300 δάνει ώρες. Πάτε μου, είστε ο πνευματικός που πάντοτε ήθελε να συνειδήσει. Ναι, Τι? πάτε αυτή την μικρή προκαταβολή. Συγγνώμη, με φωνάζει μια γυναίκα και να μάλλον μην αφήσετε τη σιωπηρία μόνο του, επιστρέφω αμέσως. Πότε εγκαστρώθηκε η ανιψιά σας? Νομίζω πως τρελαίνομαι, μου στρίβει. Πόσο μηνών είναι? Ο διάολος θα τον πάρει τον Αλέξη. Όσο γι' αυτό, σίγουρα θα τον πάρει να αμαρτήσει μέσα στο μοναστήρι. Ούτε με 500 δουκάτα δεν σώζεται τέτοιο αμάρτημα. Πρέπει να φύγει από τη μέση. Τέλος όμως, μα τι πάθατε τέλος πάντων όλοι? Αν δεν πάθα από πληξία σήμερα ποτέ δεν θα. Ησύχασε Σιρνικία, ησύχασε κι όλα θα πάνε καλά. Σταμάτα και εσύ να προβάλλεις καταραμένο με ξεκούβαλο, βραδιάτικα. Ο ένας τριγοφάνησε, ο άλλος δεν ακούει. Προμοδουλειά μου μιλήσατε. Αν αυτά εδώ δεν είναι ψευτικά, ξέρω εγώ πολύ καλά πώς θα τα ξοδέψω. Μανά, έβλεπω τι έλα να μπορέσουμε να συνεννοηθούμε. Πάτε μου, σας φέρνω μια ευχάριστη είδηση. Είδηση? Τι είδηση? Η γυναίκα που μου φώναξε προηγουμένως ήταν η ηγουμένη από το μοναστήρι και μου είπε ότι το παιδί έπαιξε μόνο. Τώρα είναι η στιγμή που πρέπει να με απεργήσετε για να δείξετε την αγάπη σας στον Παντοδύναμο. Τώρα θα πάρεις τα παιδιά. Δεν είπε τα δουκάτα. Δεν είπε τα δουκάτα. Τέλος. Για να ολοκληρωθεί η νοημοσύνη, πρέπει να κάνετε μια μικρή εκδούλευση σε αυτό το κακομοίρι. Έγινε και κακομοίρης τώρα. Τι, τώρα πού είναι? Εκλάμψεις. Λοιπόν, για να μην καθυστερούμε. Κάτι δίνατε για μια εκδούλευση. Που αυτή τη στιγμή είναι πολύ πιο εύκολη και πολύ πιο αθώα. Εμάς όμως θα μας εξυπηρετήσει το ίδιο. Γι' αυτό και οι πτωχοί σας θα έχουν το ίδιο όφελο. Αχ, παιδί μου, για μια στιγμή ανησύχησα για αυτούς. Πάτε μου, εγώ με παράγοντα να μιλήσουμε. Να μας ενοχλεί η ουσιονικία για τις κρίσεις. Ναι, παιδί μου. Αξιονικία. Επιστρέφω αμέσως. Φωνήρια λεπτό. Τι καινούργιο σκαρόνι πάλι ήθελα να ξέρω. Πρώτα, κανονίζουμε να πούμε κάτι στον παπά και έρχεται αυτός και του λέει άλλο. Ύστερα, μου ζητάει να κουβαθώ. Που μακάρι να ήμουν ακουφός να μην άκουγα αυτά που άκουσα. Πριν μια ώρα ήμουν πιο ήσυχος. Είχα βέβαια το πρόβλημά μου. Αλλά και άλλοι έχουν προβλήματα. Τώρα δεν ξέρω αν είναι μέρα ή νύχτα. Βρε, δεν πας και τρελάθηκα. Ξόδεψα κιόλας 30 δουκάτα και ακόμα λέξη για την υποθετή μου. Τώρα αφήσατε το να περιμένω να τι που έρχονται. Θα τις πάρει ο διάολος αν δεν βρουν εσύ το πρόβλημά μου. Αφέντη δεν σου είπα να μην ενισχύει. Πάτε από εδώ, μας ξελάστε. Όχι ακόμα, παιδί μου, όχι ακόμα. Πρέπει να φέρετε κοντά μου τις δύο γυναίκες και αν έχω κάποια επιρροή επάνω, η δουλειά σας θα γίνει απόψε. Για ποια επιρροή μιλάτε πάλι? Αυτές θα παίρνουν στη φωτιά μου στο ζητήσει. Την αγάπη του Θεού τέχνου. Θα αναβολεί άραγε. Τι πράγμα? Το τέχνο λέω, θα αναβολεί. Όπως σας βλέπω και με βλέπετε. Θα δώσουμε κάτι παραπάνω, πάτερ. Αυτός θα μιλήσει με τον Παντοδύναμο και κάποια λύση θα βρούμε. Θα προσπαθήσω, παιδί μου, θα προσπαθήσω.
προσπαθήσω, μα... Ναι. Αν προσπαθήσεις θα τα καταφέρεις, πάτερ μου. Είμαι σίγουρος. Έλατε. Πάμε να φέρουμε τη γυναίκα σου και την πεδεράσου να γίνει δουλειά μας. Το καλό να πάτε. Το καλό να πάτε. Τις ευλογίες μου. Το καλό να πάτε. Το πρώτο παραμύθι το έριξε αυτός ο δεχτήτης ο Λιγούρος. Αν έκανα το δύσκολο, θα ψάχνε αλλού να βρει λύση στο πρόβλημά μου. Όμως εγώ τσίμησα. Και τότε αυτός αναδικώθηκε και μου είπε όλη την αλήθεια. Αφού δεν θα είχα αντίρρηση για ένα μούρικο, θα είχα αντίρρηση για ένα κέρατο. Αλλά αυτός ο άλλος, γιατί δεν έπρεπε να ακούσει. Αυτό θα με σκάσει. Πρέπει να μάθει. Τώρα θα μου πεις, με νοιάζει, εγώ πήρα τα 30, στη χειρότερη θα πάρω άλλα 300. Αλλά άμα δεν ξέρεις όλη τη μηχανή από την αρχή, η χαρά είναι μισή. Η χαρά είναι μισή. Μπάστα, μου κάντε μια στάση ραγκατζαμία. Με ξελίγωσες. Δεν έχω 10 τα χρόνια σου. Δεν το κάνω, πάει και τελείωσε. Βρε κόρη μου, ποιος θέλει το καλό σου πέρα από εμένα? Κανένας. Υπήρχε ποτέ περίπτωση να σε βάλω να κάνεις τέτοιο πράγμα, αν δεν έπρεπε? Μητέρα φιλιά μου βάζεις να με πνίξεις. Θεός φυλάξει. Και ο πατέρ Τιμόθεος και αυτός φιλιά θέλει να σου βάλει, γιατί θα το δίνεις. Θα στο πει κι αυτός. Μια τέτοια πράξη δεν παίρνεται για κρίμα. Το ηγούμενο στο μοναστήρι τέτοια μου έλεγε. Είδες, ήξερε ο Άγιος. Μα να τρελάθηκες τι ήξερε. Αυτός ήθελε να... Έλα, υπερβολές. Άλλωστε, σε τέτοια ηλικία. Γιατί ο Νικίας είναι μικρότερος. Λουκρέτσια, αφαδιάζεις. Πάντα φοβόμουν να μην κάνει καμία τρέλα. Η ανάγκη του να δείξει πως μπορεί να... Α, δεν μπορεί να... Α, δεν το ξέρω. Τι δεν ήξερες. Όταν με πίεζες κι εσύ και όριμος ο πατέρας να το πάρω, δεν καταλάβατε ότι έβαζα στο κρεβάτι μου ένα λείψανο. Μου καντάβερε. Όχι, στορκίζομαι. Μάμα, εσύ δεν μου έλεγες 2 χρόνια είναι θα περάσουν και επί τα χείρα. Σταμάτα εκλογημένη, αυτός πήρε παράταση, εγώ φταίω. Και ποιος φταίει, εγώ που κάθε μέρα πλαντάζω από το κλάμα. Βρε κουτό, καλύτερα να κλαίσει ένα παλάτσο παρά σε μια τρόγλη. Γιατί σε τρόγλη θα μέναμε με τα πικροκόπια του άχρηστου του πατέρα σου καπνίσει. Και έπρεπε εγώ να το πληρώσω και αυτό. Κόρη μου, άλλο είναι το θέμα μας. Σωστά, ο απόγονος. Μην πει ο κόσμος ότι η κόρη σου είναι στέρφα. Θα το πει. Και δεν θα πει ότι το έκανα με άλλο. Ποτέ θα εγγυηθεί ο πατήρ Τιμόθεος γι' αυτό. Δεν το κάνω, πάει και τελείωσε. Ρε κόρη μου, κάνε του το χατήρι. Και που ξέρεις, μπορεί και να σ' αρέσει. Να μου αρέσει. Άκουμε που σου λέω, ξέρει η μανούλα. Μητρή να με σπρώχνεις σε τέτοια ατιμία. Δεν πρόκειται για ατιμία, το είπαμε. Τίποτα δεν είπαμε, εσύ μόνο το είπες. Και ο πατήρ Τιμόθεος θα το πει, θα το δεις. Και ας πούμε ότι αυτό δεν είναι ατιμία. Το να πεθάνει ένας άνθρωπος για την πράξη. Αυτό τι είναι. Αυτό είναι της μοίρας του γραπτό. Ούτε ο πρώτος ούτε ο τελευταίος πεθαίνει. Θεέ μου, τι συζητάμε. Παιδάκι μου, τον άντρα στον αγαπάς. Όχι. Όχι. Το σέβομαι όμως. Τότε να κάνεις αυτό που σε προστάζει. Πάει και τελείωσε. Και αυτά που υπόθηκαν στην εκκλησία. Ραγκάτσα μία. Αυτά που υπόθηκαν στην εκκλησία. Αυτά που υπόθηκαν στην εκκλησία είναι μυστήριο. Μυστέρο, Μαντόνα μία. Δεν συζητιούνται. Άλλωστε και εκεί το είπε ξεκάθαρα ο παπάς. Είδε εκείνη να φοβείται τον άντρα της. Φοβήσου τον λοιπόν και εσύ παιδάκι μου να τελειώνουμε. Έμα πια, με έσκασες. Εδώ άλλες κι άλλες το κάνουν με 1000 προφυλάξεις. Και εσένα που σου λένε να το κάνεις με συνταγή γιατρού και την ευχή του ιερέα μας βγάζεις την ψυχή. Αν να χαθείς άλλος ο κόσμος.
αρνείσαι να χαρίσεις άλλη μια ψυχή στον Ιησού Χριστό. Εγώ. Εσύ βέβαια, παιδί μου, μεγάλη αμαρτία, μου μίλησε ο Σιωνικίας γι' αυτό. Και. 2 ώρες βυθισμένος στα Ιερά Βιβλία, μελετώντας την περίπτωσή σας, διαπίστωσα ότι υπάρχουν ένα σωρό κανόνες και διατάξεις, γενικές και ειδικές, που δεν αφήνουν περιθώρια δισταγμών. Γενικές και ειδικές. Μπορείς, παιδί μου, μπορείς και πρέπει να τεκνοποιείς. Εγώ. Ποιος εγώ, αυτό μου είπε τώρα. Πάτερ μου, αστιεύεστε. Είναι ώρα για χωρατά, παιδί μου. Μα πάτερ μου είναι ανήκουστο αυτό που με σπρώχουνε να κάνω. Ποσός, παιδί μου, ποσός. Ανεξερεύνητε βουλέ του Κυρίου. Και θέλει ο Κύριος να πάω με ένα ξένο στο κρεβάτι και ας γνωρίζω έπειτα ότι ο δυστυχής θα πεθάνει. Ο Κύριος είναι ό,τι θέλει, καλά κάνει και το θέλει. Δεν είναι έτσι το πράγμα, κόρη μου. Αλλιώς είναι. Ασφαλώς. Υπάρχουν πράγματα που άμα τα κοιτάξεις από κοντά φαντάζουν τεράστια, παράδοξα, ανυπόφορα. Αν όμως τα δεις πιο σφαιρικά, τότε διαπιστώνεις τη μικρότητα και την ασημαντότητα. Όλα καλά, πάτερ μου. Αυτή είναι η περίπτωσή σας, παιδί μου. Ο Άγιος Παχούμιος, λέγω. Θα πήγαινε με άντρα στο κρεβάτι. Μην αμαρτάνεις, κόρη μου. Αυτός ήταν ασκητής. Ένας λόγος παραπάνω. Ξανάρχομαι λοιπόν και λέγω. Ο Άγιος Παχούμιος υποστηρίζει ότι στα ζητήματα συνείδησης, όταν έχεις να διαλέξεις ανάμεσα σε 2 κακά, διαλέγεις το λιγότερο κακό. Μεγάλη χάρη σου, Άγιε Παχούμιο. Παχούμιος! Ξανάρχομαι λοιπόν σε αυτό που έλεγα. Όταν δεν έχουμε να διαλέξουμε 2 κακά, αλλά ένα σίγουρο καλό και ένα αβέβαιο κακό, τότε διαλέγουμε το σίγουρο καλό. Και αυτό τι σχέση έχει με... Το σίγουρο καλό στην περίπτωσή σας, παιδί μου, είναι ότι θα πιάσετε παιδί, θα κάνετε ευτυχισμένο το σύζυγό σας και θα χαρίσετε και μια ψυχή στην Εκκλησία. Στην Εκκλησία. Το αβέβαιο κακό είναι αυτό που ίσως λέγω, ίσως συμβεί ο θάνατος του συνουσιαζόμενου την ώρα που θα έχετε πάρει το φάρμακο. Τι ίσως, πάτερ μου, ο άνθρωπος θα πεθάνει. Αν ο Ιησούς αφήσει να συμβεί το απευταίο, θα πει πως έτσι έπρεπε να γίνει. Δεν ξέρω, πάτερ μου, νομίζω πως θα τρελαθώ. Το πράγμα, κόρη μου, είναι απλό. Αυτό που σας αναστατώνει δεν υφίσταται. Δεν. Η Παλαιά Διαθήκη αναφέρει πως όταν η γυναίκα του Λότ έγινε στυλιάλατος, οι θυγατέρες του, που ήταν και οι μόνες γυναίκες που απέμειναν στον κόσμο, συνεδρέθησαν μαζί του για να διαιωνίσουν το ανθρώπινο γένος με τον ίδιο του τον πατέρα. Αντωναμία. Πάτερ μου, δεν υπήρχε άλλος διαθέσιμος. Αυτός ήταν 300 ετών. Ήταν αμαρτία. Ήταν αμαρτία, λέγω. Όχι βέβαια, δεν ήταν αμαρτία. Ήταν ανάγκη. Και ανάγκαστε υπήθονται. Απίθονται. Αμαρτία, παιδί μου, θα είναι να δυσαρεστήσεις τον άντρα σου. Ενώ αυτή η πράξη θα του προξενήσει ευχαρίστηση. Σε τι δρόμο μας πρόχνετε, πάτερ μου? Στο δρόμο του Θεού, παιδί μου. Στο σωστό δρόμο. Είδες, κόρη μου, είναι να διαβάζεις την Αγία Γραφή. Και το κάνεις και δεν αμαρτάνεις. Κι αν, λέγω, ο άντρας σου δεν θέλει να εκτεθεί στο κίνδυνο, αυτό είναι μια πράξη πρόνοιας για να μην μείνει το παιδί ορφανό. Τι σήμερα, τι αύριο δηλαδή. Αλλά πώς να το κάνουμε πριν γεννηθεί, δεν είναι το ίδιο. Αμαρτία ακόμα, παιδί μου, θα ήτανε αν το ήθελες. Αν θέλω να πω, το έκανες με ευχαρίστηση. Υφίσταται τέτοιο θέμα, δεν υφίσταται. Τι να υφίσταται, πάτερ μου. Όλο το βράδυ θα το κάνει με τον άσχετο το πουλάκι μου. Και θα σκέφτεται τον άντρα της. Ενώκω εγώ γι' αυτό. Για να μην υποφέρεις, λοιπόν, παιδί μου, σου λέγω πως μονάχα η βούληση αμαρτάνει, όχι το σώμα. Όχι το σώμα. Αυτό είναι κάτι σαν μια απλή αμαρτία. Ξεπλένεται πολύ εύκολα με έναν αγιασμό και με μια ευχή. Με μια ευχή. Κάνε σαν να τρως κρέας την Παρασκευή ή να λούζεσαι το Σαββάτο. Το Σαββάτο. Τι μου λέτε, πάτερ μου? Είδες, κόρη μου, Άγιος Πασούμιος. Παχούμιος! Παχούμιος! Έλα, κόρη μου, άκουσε τον κι άλλη τσέτα. Συγγνώμη, πάτερ μου, αλλά γυναίκα χωρίς παιδιά είναι δέντρο χωρίς καρπό.
Και ξέρετε τι τα κάνουν αυτά τα δέντρα σαν έρθει ο χειμώνας. Έβαλα το χέρι στην καρδιά μου, παιδί μου, και σου δώσα τις συμβουλές μου. Τώρα σου δίνω και την ευχή μου. Και σε 9 μήνες, σε 9 μήνες λέγω... Θα έχω εγγονάκι, μπαμπίνο! Φτάνει! Πεθαίνω από τα λόγια σας. Ναι, ναι. Και όταν θα φύγω από τη ζωή, θα λες για μένα στο παιδί. Μη συνεχίζεις πάντα μου, μη. Η κόρη μου λέω, θα κάνει αυτό που πρέπει. Εγώ θα την βάλω από σε καλά κρεβάτι. Και θα έρθεις το πρωί να με βρεις παγωμένη. Κουφιά η ώρα που τα ακούει, ακούτε λόγια. Μη φοβάσαι, κόρη. Μη φοβάσαι. Θα προσεύχομαι εγώ για σένα όλη νύχτα. Θα διαβάσω θέληση στον Αρχάγγελο Γαβριήλ να σου παρασταθεί. Άντε, κόρη μου, σήκω. Πήγαινε στο μυστήριο με την ευχή μου. 10 πήγε η ώρα, σου έδωσε και την ευχή του. Πάμε να σε ετοιμάσω για το μυστήριο. Στο καλό να πάτε. Με την ευχή μου και τις ευλογίες μου. Μαντώνα μία, βοήθησε με. Τόσοι Άγιοι, πρωτοκλασσάτη και δευτεροκλασσάτη, ποτέ δεν κατέβηκαν για τέτοιο σκοπό. Μα τη βλέπω, να και οι άλλοι ενδιαφερόμενοι. Για πλησίασε λίγο, για ελάτε εδώ. Πάτε μου, τι έχει. Έκλεισε τόπο η αγαθοεργία. Τι λόγος, ασφαλώς. Τι, άφηνε ο Κύριος για τέτοια αγαθοεργία χωρίς διάφορο. Τις είδες, πήγανε χαρούμενες πάλι να ετοιμάσουν τα απαραίτητα. Δεν αντιστάθηκε καθόλου. Αναντιστάθηκε. Οι Άγιοι πάντες κατέβηκαν κάτω και προσπαθούσαν. Είδες, τα έλεγα, δεν τα έλεγα. Είναι βράχος. Τι, ακούει τώρα. Κάποιος Άγιος τον έδειξε, πάτε μου. Τόσοι μαζευτήκανε, είπατε. Ο Άγιος Κλήμος σίγουρα. Να φέρετε καμιά εικόνα του χρυσωμένη στην Εκκλησία. Να πείτε και για το θαύμα του. Ναι. Να κερδίσει και η Εκκλησία κάτι, Ναι, γι' αυτό θα γίνει κι αυτό. Αλλά μην φεύγουμε από το θέμα μας. Πώς την είδατε, θα φέρει δυσκολίες. Η γυναίκα σας. Μπα, δεν νομίζω. Εσείς που την ξέρετε καλύτερα, τι γνώμη έχετε. Τι να σας πω, σε μένα με τα 1000 δόλια. Θαυμάζω τη μνήμη σας και αδικία μου. Ελάτε, πηγαίνετε στο σπίτι σας γρήγορα. Μην αλλάξει γνώμη η γυναίκα σας και μείνουμε αμανάτι. Σε μία ώρα θα συναντηθούμε εδώ μασκαρεμένοι. Φοράμε κάπε, πτώμενα, μάσκες, ό,τι βρούμε τέλος πάντων. Τρυπώνουμε στο καρναβάλι και ο Θεός βοηθός. Ήθελα να ξέρω ποιος θα είναι άραγε ο φουκαράς που δεν θα ξαναδεί τον ίδιο. Γιατί θα φτάσουν τόσο ψηλά τα κέρα. Τι λες? Τίποτα, απλά την είχα ένα γνωστό μου και έβαλα τα γέλια. Όρεξη που την έχεις, ανθρωπέ μου. Πάτε. Ευχαριστούμε πολύ για τη συνεργασία. Στην ευχή του Θεού, παιδί. Στην ευχή του Θεού. Μου, πως αντέχεις και δεν ρίχνεις μια φωτιά να μας κάψεις όλους.
και ενοχές. Ούτως ο Ρουφιάνος. 2 ώρες πέρασαν από το χωρίσαμε, 2 αιώνες. Τα πόδια μου τρέμουν, τα χέρια μου έχουν υδρώσει, η καρδιά μου σπαρταράει και όσο για το άλλο, καλύτερα ας μην το συζητάμε. Μέσα μου λέω, συνάδελφε ηλίθιε, τι έχεις πάθει. Γυναίκα είναι μόνο, θα περάσει, τίποτα. Δεν είναι μόνο τα κάλλη της που θα τρελαίνουν, είναι και η φρονιμάδα της. Δεν κάνει τίποτα να αλλάξει την κακή της την πείρα, όχι από συνήθεια, αλλά από σεβασμό και πίστη προς τον γάμο της. Αν είναι δυνατόν, αυτό και αν με κολλάζει. Αφέντη, αν ήξερες πόσοι καλύτεροι από σένα από όλες τις μεριές του κόσμου κατέβηκαν στην κόλαση για κάτι τέτοιο. Πού ήσουν ευλογημένα. Καλέ μου καλή. Άστο, σταμάτα, κατάλαβα. Απόψη η ζωή μου τελειώνει. Μη πιάνεσαι. Άσε με να σε παιδέψω λίγο. Μίλα μου σε καλό διαπόντος. Κατάφεραν τη Λουκρέτσια να μην τον έμεινε. Με μεγάλο κόπο είναι αλήθεια. Το είπε. Το είπε. Ω Θεέ μου, ω Θεέ μου, ω Θεέ μου. Ποια καλή μου πράξη ανταμείβεις. Πεθαίνω από τη χαρά μου. Δεν τον βρίσκεις πουθενά. Τη μία πεθαίνει από την αγωνία, την άλλη από την πολύ χαρά. Πες μου πώς έγινε. Ο παπάς έπαιξε το παιχνίδι μας. Πρώτος από όλους βούτυξε στην αμαρτία. Θα προσευχηθώ εγώ για την ψυχή του. Τον παρακάλεσες. Του έταξα 300 ζεστά δεκάτα. Θερμή παράκληση. Καλά, θα του τα δώσω εγώ. Και η μητέρα της τι έκανε. Ότι θα έκανε μια σωστή και τίμια μάνα. Δηλαδή. Τα πάντα για να αμαρτήσει η κόρη της. Όμως η ώρα περνάει. Το ματζούνι το ξέρει. Ναι, ορίστε. Τι έχεις βάλει μέσα. Τι να βάλω, νερό και ζάχαρη, τι άλλο. Δεν έμαζες λίγο κανένα, να το μυρίσει. Ω, διάβολε. Καλά, δεν πειράζει, βάλε το ρεμίπανο να ρίξεις κανένα. Ω, διάβολε, πώς δεν το σκέφτηκα νωρίτερα. Τώρα είναι αργά, είναι καταστροφή, καταστροφή. Μπορείς να πεις τι συμβαίνει, η ώρα περνάει και ο σιωρμικίας μας περιμένει. Είδες, μόνο σκολές, μας περιμένει. Αν είμαι εγώ μαζί σας, ποιον θα πιάσουμε. Ο διάβολε, αυτό δεν το σκέφτηκα. Μην έρθεις. Δεν γίνεται, γιατί δεν υποψιαστεί το σχέδιο. Σωστά και αν έρθεις, τι θα πιάσω. Θα σου έλεγα τώρα. Μην πεις. Μην πεις. Άσε με να σκεφτώ. Καλά, σκέψου εσύ να κλαίω εγώ. Το βρήκα. Δικό μου είναι. Έλα. Καλά. Να πάω να πείσω τον παπά να με καφιεστεί. Θα μιμηθεί το ύφος σου, την περπατησιά σου, ακόμα και την ομιλία σου αν χρειαστεί. Μα αυτός είναι χοντρός. Κουρτίνα θα φορέσει. Κορσέ. Θα πω στη σώστη να φέρει κορσέ. Με κορυδεύεις τώρα. Όχι βέβαια. Λοιπόν, εσύ τι σου κανόδιος μουσικός και κάνε γρημάτσες. Τι? Κάνε γρημάτσες. Τι είναι αυτό. Καμπούρια σε αυτό. Η καμπούρα μου είναι άλλη, λέγεται στη ζητιά τους. Καλά, θα το κάνω. Ύστερα πες μου τι κάνω. Ύστερα θα βάλεις μια κάπα, θα πάρεις ένα λαούτο και θα έρθεις έξω από το σπίτι της Ιωρμικία. Μόλις φτάσεις κάτω από το παράθυρο της Λουκρέτσια, θα αρχίσεις να παίζεις. Εμείς θα καταλάβουμε τι είσαι εσύ και θα ορμήξουμε. Θα πέσουμε πάνω σου με τρόπο. Μην ανησυχείς, θα σε κουκουλώσουμε με μια κουβέντα και θα σε πάμε ήσυχη στην κρεβατοκάμαρά της. Μόλις φτάσουμε εκεί και κρυφτείτε οι δυο σας, ξέρεις πολύ καλά τι θα κάνεις. Ναι, αυτό το ξέρω πολύ καλά. Ότι άμα δεν ξέρεις να σου δείξω. Δεν χρειάζεται. Βάζεις την λόγο σου εδώ. Άκουσες και τι λέγαμε. Όχι, θα τα άφηνα. Σταθείς στο ύψος σου, κυριέ μου. Παρέτει στον αέρα. Να δεις με τη λαχτάρα θα σε παρακαλάει, αυτή ήθελα να ξανάρθει. Αλήθεια, το πιστεύεις αυτό. Το πιστεύω, ναι. Είμαι σίγουρος. Ελάτε, η ώρα περνάει. Το ματζούνι. Ναι. Λοιπόν, εσύ μην ξεχάσεις λαούτο, καμπούρα και εντυπάσεις. Εγώ πάω στον παπά να το πείσω να τεφιεστεί. Και κάτι ακόμα. Του χρωστάμε 300 δουκάτα. Μα άλλα 100 θα κάνει τούμπες. Καλά, ορίστε, πάρε ό,τι έχω. Μα να του τα δώσεις. Με προσβάλλεις. Ναι. Σύλλο, γρήγορα. Σωσιωτική. Να του το δώσεις. Ζαχαρότερο είναι, αλλά εσύ να το κρατάς σαν να είναι το Άγιο Μύρο. Πήγαινε. Σύρο, ξέχασα. Πες του πως είναι το φάρμακο που περιμένει για τη γυναίκα του. Να της το δώσει μετά το φαγητό. Πήγαινε. Σύρο.
Συγγνώμη, ξέχασα. Να του πεις να έρθει κάτι που ξέρει, να μην αργήσει. Πήγαινε. Δεν έχει άλλο. Πήγε γρήγορα, σατανά μαύρε. Πάνω το κόκκι για το πισματάρι και να γίνει γρήγορα. 10 χρόνια τώρα μες στη δουλεψή μου. Δεν τρώει χαρά με το ψωμί του. Μπορώ να το εμπιστευτώ και στα καλά και στα κακά. Ανάθεμα την ώρα και τη στιγμή που βρέθηκα σε εκείνο το τραπέζι στο Παρίσι. Λένε πως το βραδινό φαγητό βαραίνει το στομάχι. Να όμως που βαραίνει κι άλλα όργανα. 40 πόντους χαμηλότερα. Όσο σκέφτομαι που είμαι τώρα και που θα είμαι σε 2 ώρες, κρύος συγκρότας κυλάει μέχρι τις πατούσες μου. Αν γίνει κάτι και πάει στραβή μου, δεν θα το τρέξω. Καλύτερα να πάω να με χαιρετώ μπροστά στην πόρτα της. Ποιο βλέπω, ο Λιγούριος. Και ποιος είναι αυτός που σέρνει πίσω του, κουτσός και κακομοίρης. Ρε, ο παπάς μου ήταν πιεσμένος. Καλέ! Και ο Σύρος. Έκανε το θέλημά μου και τώρα γυρίζει να αναφέρει. Καλέ, τι ποτέ τούτος. Είναι κουτσός, έχει το παίζει. Ρώμα κάνω, κοπέλα μου. Μπορείς να κοιτάς τη δουλειά σου. Κύριε, που θα πρέπει να αναφέρει από κάτι τα σκαράδι και τη γυρίζουν. Σύρο! Σιωπή. Απόψε θα κάνεις ό,τι σου λέει ο Λιγούριος σαν να είμαι εγώ. Δεν έχει μα. Το έδωσε στο μπουκάλι σου σιωπηλία. Το έδωσα. Και τι σου είπε. Πως τώρα θα γίνουν και αυτό συμφωνήσαμε. Καλό. Σεις είστε ο Καλήμαχος, ο Μέγας Ευεργέτης. Εγώ είμαι πάτερ μου. Και ό,τι σας είπε ο Λιγούριος ισχύουν όλα. 300 δουκάτα πείτε πως είναι κιόλας στις τσέπες των πτωχών της Εδωρίας. Μπράβο. Και εγώ αύριο θα σε περιμένω στη λειτουργία και μετά στην εξομολόγηση για να σου δώσω μεγάλη συγχώρεση και το μέγα έλεος. Τους φτωχούς βόλεψε, παιδιά, Με τέτοια λόγια δεν πας στον παράδεισο. Είμαστε πάτερ μου. Ξεχάστηκα. Σύρο, η ώρα περνάει, πάμε να ετοιμαστούμε. Καλή μαθαίν, έλα και εσύ να ετοιμαστείς. Έρχομαι, ναι. Με συγχωρείτε, πάτερ μου. Το καλό να πάτε, παιδί. Το καλό να πάτε. Είναι δίκιο όσοι λένε πως οι κακές είναι αναστροφές σε στέλνουν στην κόμμα. Καθόμουν να ήσυχος στο κελί και διάβαζα τα ιερά γράμματα. Το Δευτερονόμιο ή το Λεβετικό, νομίζω. Αχ, είχα εξομολογήσει και μια χριστιανή για να παβόμουν. Ώσπου τότε εμφανίστηκε μπροστά μου ο Σατανάς μεταμορφωμένος σε Λιγούριο. Με βάζει πρώτα να ανοίξω το δάχτυλο στο μέλι, ύστερα μ' αφήνει να πόσω όλο το χέρι μέσα και μέχρι να το καταλάβω βρέθηκα βουτυγμένος μέχρι το λαιμό. Και τότε έγινε το θαύμα. Το μέλι έγινε σκατό. Το βουτυγμένος μες στο σκατό να μην μπορώ να ξεφύγω. Αλλά αυτό που με παρηγορεί είναι ότι σε αυτή την ιστορία είναι πολύ μπλεκμένοι και δεν θέλουν το πράγμα να φανερωθεί και έτσι θα φροντίσουν να κουκουλωθεί. Αλλιώς θα σκέρωσέ τα. Βρε, καλώς τα παιδιά. Πώς μας βρίσκεται? Μια χαρά και δυο τρομάδες. Φάνηκε από διδάσκαλος. Σε πρόσεξα, παιδί μου, προσευχό μου. Περίεργο, γιατί χτύπησαν μεσάνυχτα. Λες, τα μετάλλουσε. Μην κακομελετάτε, πάτερ μου, αποκλείεται, θα έρθει. Κάποιος ανοίγει την πόρτα του. Δεν μοιάζει με μοιραίτη. Κοίτα χάρη, κοίτα πώς κατάγιζε. Κοίτα και αυτά είναι που φόρεσε στην πλάτη του. Μην το πεις ενώμη δεν σκεπάζει. Είπα τον κύριε, ζώθηκε τη σπαθή. Γελάσαμε το, Παραμιλάει, ελάτε να κάτσουμε παράμετρο να ακούσουμε την έλεγχη. Δεν τράβηξα, δεν περιγράφεται. Ούτε στον εχθρό μου δεν κατάλαβα. Καλό ήταν να κάνουν ένα ζέν γυναίκες, αλλά όχι έτσι. Βρε καλή μου, βρε χρυσή μου, τίποτα. Όχι, δεν θέλω, μαντοναλία, τι με βάζετε να κάνω. Έτσι, τα μισά να είναι αλήθεια, τι να σας πω. Έχω γυναίκα αγία, σαν τα Λουκρέτσια. Τουλάχιστον κοιμάμαι ήσυχος, πότε θα μου τα φορέσει. Τώρα θα μου πεις, απόψε τι θα κάνει, πότε θα τα φορέσει. Θα παίξει τις κουμπάρες. Αυτό δεν πιάνεται. Αυτό δεν είναι το καθόλου το ίδιο. Αυτό είναι θεραπεία. Μόνο να κάνεις τα πράγματα καλά
γιατί ο διάβολος έχει πολλά ποδάρια. Τι τα κουμπελιά! Παραμείνω, γιατί τι τα κουμπελιά, σε μεσάλιτα. Τα λέγω εγώ και εσύ είσαι. Αν δεν μιλούσες, θα σε τρίμαγα με το σπαθί μου. Αγνώριστος έγινες. Και εγώ. Α, ο Σύλλος είσαι. Δεν το ξεγελάς. Σε γνώρισα από το πόδημα. Ο κύριος. Ο κύριος, τι λέω. Ψόλιμα. Καλά που το σκέφτηκα. Τι πράγμα. Να δώσω στον Τωτόρο να βάλει καρύδια στο στόμα του, να μην τον αναγνωρίσουν από τη φωνή. Μπα, ο ντοτόρε είσαι, για να δω. Oui. Absolument. Μα, αγνώριστος έγινε ο ντόκτορας. Θέλω κι εγώ. Τι πράγμα. Καλύτερα, να βάλω στο στόμα μου. Υπάρχει κίνδυνος από τη φωνή να μ' αναγνωρίσω. Και πού να βρω καρύδια τέτοια ώρα. Μα, δεν ξέρω. Βάλτε αυτό. Αντιού, εσύ το διάλογο να μου τι μου έδωσες, ήταν κατακάλια. Είναι παιδιά κόκκινη, το είχα ζητήσει. Να κάθεσαι να μην Δεν αφήνουμε τα παιχνίδια, λέω εγώ, γιατί αρχίζει και νυχτώνει. Πρέπει να αρχίσουμε το ψάξουμε. είναι να ψάξουμε, να ψάξουμε. Λοιπόν, εγώ απόψε είμαι ο στρατηγός και εσείς οι φανταροί. Τι, δεν παίζω, κάνε με καπιτάνα τουλάχιστον. Εντάξει, θα σας κάνω καπιτάνο. Ο Τωτόρο εδώ θα είναι σώτο καπιτάνο Absolument. και θα πάει από τα δεξιά του σου καγιού. Εγώ θα πάω από τα αριστερά. Εσείς στο κέντρο να κρατάτε τα μπόσικα. Και ο Σύρος όπου χρειαστεί βοήθεια. Θα κάνετε το πιστοφυλακή. Ξέρεις εσύ από μου το πεις. Λοιπόν, το σύνθημά μας είναι Άγιος Κερατάς. Όπως το όνομα της επιχείρησης. Ποιος είναι αυτά. Ο πιο τιμημένος Άγιος παγκοσμίως. Δεν τον έχετε ακουστά. Ναι, κάτι μου ακούσει, ναι. Ακούω λαού του. Εγώ τα ακούω. Σύνο, πήγαινε να δεις το λαουτιέρι. Αν είναι του χεριού μας, γύρισε να αναφέρεις. Ή μάλλον όχι. Κάνε το γιο του. Άμα όμως είναι κανένας δραματισμένος. Θα κάνω την πάρτι, κατάλαβα. Γεια σιγά, τι θα του πιάσει κανένα κόφταλο και δεν μπορεί να... Ξέρει ο Σύρος από αυτά. Ναι. John! Είπε γιο. John! Ξανά είπε γιο. Καλέ John! Είναι ό,τι πρέπει. Ένα παλικάρι τυλιγμένο σε μια κάπα και έχει στο χέρι το λαούτο. Είναι γύρω στα 25 άντε 28 ώρα παραπάνω. Και από ανάστημα μέτριο προς το ψηλό. Φοράει μια μάσκα και φαίνεται λίγο άπλυτος, αλλά δεν μας πειράζει μπροστά. Ταυρατισμένος είναι. Και τι. Και εμεί τι θα μας κουτουπάσει. Έλα παρασκευητιά και εμείς το κάνουμε καλά στα σίγουρα. Εγώ είμαι λίγο κουρασμένος σήμερα, αλλιώς τον κατάφερα και μονάχος μου. Λοιπόν, όπως είπα, μόλις πλησιάσει, λέω το σύνθημα και ορμάμε. Εντάξει, οκ. Θα κερδίσω πάνω στα λόγου της έλα με διαμαντό πετρέσορο Πάνω του λόγια και να Κράτσε για τη συμπαράσταση και τη βοήθεια του τώρα. Τώρα τα καταφέρουμε και μονάχοι. Absolument. Γίτσε. Να σου πάω και εγώ στο κούδρε. Μέρα και αυτή. Τόσο για τη νύχτα. Ποτέ δεν περνάει η νύχτα όταν είσαι μόνος. Αυτή θα ανοίξει ο διδάσκαλος στα κελάρια του, θα φάνε, θα πιούνε και θα πλαγιάσουνε, θα ρούνε ευτυχισμένοι. Και εγώ μόνο στο κελί μου θα ξαπλώσω και θα διαβάζω το δεξάψαλμο. Γυναίκες, καμιά δεν έρχεται τη νύχτα να εξομολογηθεί. Όλες τη μέρα έρχονται, βγουν οι άντρες τους στη δουλειά
και τα παιδιά σχολείο. Αχ, γυναίκες, διαόλου, κάτσαρες, όλες. Δεν λέω για σας, κύριε. Οι παρούσες εξαιρούνται. Πρώτα τον
δεν είχε φως. Μόνο ένα καντιλάκι, ίσα να βλέπω τι πιάνει. Τι το έπαιξες? Χαρά στο κουράδι σου. Μη διακόπτεις και βέβαια του το πιάσα τι, ουρούκι στο σακί θα έπαιρνα. Σοφία λέει η Σοφία μου, συνέχισε. Χωρίς να κινδυνεύσω να δει το πρόσωπό μου, είπαμε, τόσο να. Όχι, ψεύδεσαι. Θα πάψεις να Το διακόπτεις. καντιλάκι. Έλα Σοφία μου, συνέχισε σε παρακαλώ. Είχαμε μείνει στο καντιλάκι. Α, ίσα που φώτιζε. Και Κοίτα, τον πρόσταξα να βρεθεί. Το κλειδικέ. Αν μπορούσε, ας έκανε κι αλλιώς. θα τον αλλιεύσετε πολύ ως φαίνεται. Όσο γι' αυτό, ξεβρακώσουνε, του είπα, δεν πρόλαβα να τα ξαναπώ, τα πέταξε όλα μέχρι να πεις λουκάνικο. Ιησούς μου, λουκάνικο, πώς το συνδύασε. Ο Τσίτσιλος, όπως τον έκανε η μάνα. Το μούτρο του το είδατε άλλοτε κάτω από τη μάσκα. Ήτανε μαύρο και βλογιοκομμένο. Τα μάτια του αλήθωρα κοιμείται του σαν μελιτζάνι. Όμως μα την πίστη μου ρε παιδιά, τέτοιο κορμί, με τέτοιο επιδερμίδα σαν βελούδο, δεν είχα ξαναπιάσει στη ζωή μου. Σάρκα σφιχτή, ζεστή, καλοπιασμένη, άσε τα υπόλοιπα. Αχ, με αυτός εσύ και τα υπόλοιπα. Σαν δεν τρέπεσαι, γερός άνθρωπος. Με παρεξήγησες. Ήθελα να βεβαιωθώ ότι δεν ήταν άρρωστος. Για σκέψου να έχετε μια δερματοπάθεια, κανένα κουσούρι, τίποτα ψήρε, ένα σκουλαμέντο, σωστά. Μία η θέση μου. Και έπειτα να πάει και την αρχή στο γούστο μας απ' όλα πάει. Καλά έκανε η Σοφία μου. Αυτό είναι φρονιμάδα δεκαμένο. Καλά, αφού είναι φρονιμάδα να φτώνεις τα ποτέτια του κοσμάκι, με στραμμένε, σατανάπαλε. Μας τύχεις στο μυαλό σου. Τίποτα, τίποτα. Μάλιστα πολύ. Καλύτερα να αγγίζεις παρά να βλέπεις. Τι να λέμε τώρα, πιάνομαι εγώ κορόιδο. Όταν βεβαιώθηκα ότι ήταν 7 γεύμα, τότε τον άπλερ τον έρπαξα από το σβέρκο και τον πήγα γράμμη στην κρεβατοκάμαρα. Τον πέταξα πάνω στο κρεβάτι και... Ήταν η Λουκρέξια από κάτω ή... Ασφαλώς, μόλις τον είδε έτσι ξεβράκωτο, έκανε μια αντίδραση, πώς θα σου πω. Σαν να σχέδισε. Όχι ακριβώς. Στράβωσε βέβαια λίγο τα μούτρα της, γούρλωσε άγρια τα μάτια της. Και έλα, μας πέθανες. Αμέσως όμως υποτάχθηκε, μόλις την κοίταξα ασκαρδαμικτή. Τι μου λέει την πάουσα. Αν μπορούσε, ας έκανε κι αλλιώς. Δεν ξέρεις πως την κοίταξα. Μας είπες, σκοτοκοπανιστή. Ναι, κάπως έτσι, ναι. Μετά φύγει. Όχι, δεν είμαι από εκείνους που αφήνουμε τα πράγματα στην τύχη εγώ. Πρώτα βεβαιώθηκα ότι όλα λειτουργούν κανονικά και ύστερα. Θαυμάζω την αξιοσύνη σου, Σοφία μου. Ναι, όταν είδα με τα μάτια μου ότι δεν θα είχαμε κανένα πρόβλεπτο, μόνο τότε βγήκα από το δωμάτιο, λύδωσα πίσω από την πόρτα και πήγα και περίμενα δίπλα στο τσάκι. Να ολοκληρώσω. Ακριβώς. Άρχισαν λίγο την αλήθεια. Τι να κάνουμε, το καλό πράγμα βγει να γίνει. Έπειτα, Τι και έπειτα ήταν η πεθερά μου εκεί, που φτιάξε ένα τσάι και που δεν πιάζαμε μέχρι να ακούσουμε την ολοκλήρωση. Ακριβώς. Και τι λέγατε. Τι να λέμε, λέγαμε για τη Λουκρέτσια, για τον Μπαμπίνο, για τη Λουκρέτσια, που αντί να υπακούσα και να αρχίσει στο θέλημά μου, με έβαλε να κάνω τόσα έξοδα για να την καταφέρουμε. Ελάτε τώρα, Σοφία μου, στερνά καλά, όλα καλά. Αυτό να μου πεις. Στο τέλος, όταν είδε να χαράζει, μπήκα ξανά στην κρεβατοκάμαρα και δεν θα με πιστέψετε. Βλέπω μία Λουκρέτσια να τον έχει βάλει αυτή από κάτω και να τον δέρνει στο στήθος, κλαίοντας και σπαράζοντας. Ποποτύψης! Ναι, κάπως έτσι, κάπως έτσι. Παρακαλούσε να βγω αμέσως από το δωμάτιο και να την αφήσω να τιμωρήσει κι άλλο τον εαυτό της. Έτσι έπρεπε να μετανοήσει για την κακή συμπεριφορά της. Να δεις, εδώ να πεις τελειομόνιτα, να... Δεν γινόταν γιατί ξυπέρανε. Και υποσχέθηκα όμως να τη συγχωρέσω, αν ξαναποτέ δεν μου αντιμετωπίσει, άδικο είχα. Όχι, βέβαια. Στο τέλος σας φώναξα και τον πετάξαμε έξω. Ξέρεις όμως τα λιγούρια. Είμαι και λίγο στεναχωρημένο. Γιατί απέναντι. Τι μας έπαιξε αυτός ο κακομοίρης να χάσει τόσο νέο στη ζωή του. Να τα μας! Ελάτε καλά, Σοφία μου. Ας πούμε ότι ήταν μέχρι εδώ να σβήσει το καντιλάκι. Αυτό θα μου πεις. Λοιπόν, πιάσαμε τώρα πάνω από τον καλύμαχο. Να τον ευχαριστήσω. Αφήντε. Ο τώρα είναι κουρασμένος όπως όλοι μας. Έχει πάει να ξαπλώσει. Και εμείς θα πάμε να κοιμηθούμε. Εσείς τι θα κάνετε. Τι θα κάνω, θα πάω στο σπίτι, θα ξυπνήσω τη γυναίκα μου, θα την βάλω να χτυθεί, θα βάλουμε τα καλά μας και θα πάμε γραμμή στην εκκλησία. Εκεί θα τη διαβάσω και την ευχή κατάλληλη για την περίσταση. Και πολύ καλά θα κάνετε. Θα σε παρακαλούσα να έρχοσουν και σύμβαση, μαζί με τον Δοντόρε. Να διαβάσουμε και να ανταμείψουμε και τον παπά για τις υπηρεσίες του. Θα έρθουμε το δίχως άλλο. Ωραία, ωραία. Να
Να προσέχεις. Τι πράγμα. Λέω να προσέχεις όταν περνάς τις πόρτες. Τι λέει. Τίποτα φέρνει. Είναι από την κούραση. Στο καλό. Στο καλό. Είναι έτσι. Αχ, Θεέ μου, πας και τα δίνεις. Κοίτα, άρχισαν και όλα τα πουλάκια να χτίζουν φωλιές στο κέρατά του. Λιγούριε! Λιγούριε! Αφέντη δεν έφυγες, ζήτησα. Να φύγω και να μην μιλήσω per la mia felicità. Εδώ οι κόντες ένα εγώ κάνουν για τον κόσμο. Ζήρο! Ζήρο και Ζήρο. Αυτή όμως είναι η αλήθεια. Αν δεν μοιραστείς με φίλους σου τη χαρά σου, είναι η μισή χαρά. Σωστά. Και τη λύπη όταν τη μοιράζεις σε μισή γίνεται. Θα πάψεις επιτέλους. Έλα, Φέντη, πες μας τι έγινε από την αρχή. Αχ, ναι. Ήταν λοιπόν που λέτε φίλοι μου, καλή, βαθιά χαράματα. Και έκανα ό,τι έκανα με βαριά καρδιά. Το καημένο. Αν και καλές και σονιές. Όχι πως δεν το καταυχαριστήθηκα. Αλλά κάτι μέσα μου έλεγε πως δεν είναι σωστό. Μέσα σου. Ναι, μέσα. Έξω σου τουλάχιστον, είναι σωστό. Θα πάψεις επιτέλους. Ρωτάω, να μην ρωτήσω. Έλα, Φέντη, πες μας τι έγινε. Τότε αποφάσισα να της αποκαλύψω ποιος είμαι. Τις παίρνει τα χαράματα. Και πόσο την αγαπώ. Και πως θα μπορούσαμε, χάρη στην αφέλεια του άντρα της, να ζήσουμε ευτυχισμένοι χωρίς να εκτεθούμε. Της υποσχέθηκα ακόμα και να την παντρευτώ. Αν όλο όπως την κλουκυρέψει κακομοίρα. Και αυτή με τα κλάματα. Δεν το κατάλαβες. Πώς, χίλια γυναίκα. Άκουγε όσα έλεγα. Μα πιότερο τώρα πια είχε νιώσει τη διαφορά. Ποια διαφορά. Ποια διαφορά. Τη διαφορά ανάμεσα στη δική μου αγκαλιά και στην αγκαλιά του άντρα της. Αναστέναξε λοιπόν και είπε: Με τέτοια διαφορά σε παντρεύουμε. Δεν το συζητώ. Συγγνώμη, ποιος είναι. Καλή μαχιά, πάμε πάλι. Ναι. Αναστέναξε λοιπόν και είπε: Χάρη στην εξυπνάδα σου, την ηλικιότητα του άντρα μου, την ευπιστία της μάνας μου και τη φαυλότητα του πνευματικού μου, οδηγήθηκα να κάνω πράγματα που δεν θα έκανα ποτέ. Πρέπει να πιστέψω λοιπόν πως ήταν θέλημα του ουρανού. Και αφού δεν μπορώ το θέλημα του ουρανού να τα αρνηθώ, παραδίνομαι. Σε παίρνω για άντρα μου. Αφέντη και οδηγό μου. Το παίρνει, δεν σας το έλεγα. Έχω λύσει την ψυχολογία της. Εσύ θα πέρασε και μπροστά της. Εσύ για μένα όλη μου η ευτυχία. Και αυτό που ζήτησε ο άντρας μου για μια νύχτα, εγώ τώρα το θέλω για πάντα. Το θέλημα του ουρανού, Φρόντισε λοιπόν να γίνεις φίλος μας. Σήμερα κιόλας, έλα στην εκκλησία και ύστερα στο σπίτι να φάμε όλοι μαζί. Μπορείς μετά να πηγαινοέρχεσαι όποτε θέλεις και να βρισκόμαστε χωρίς κανένας να υποψιαστεί το παραμικρό. Σ' αγαπώ. Τι άμμο. Ούτε ένα χιλιοστό από όσα ένιωθα μπρος. Ήμουν ο πιο ευτυχισμένος άνθρωπος στον κόσμο. Μου έρχονταν να βάλω τα κλάματα. Τι μου λες, τον κόσμο γυρίσαμε ανάποδα για να μην στόπο να κλάψεις. Αν ο χρόνος και ο θάνατος δεν φθονήσουν την τύχη μου, θα είμαι πιο μακάριος από τους μακάριους και πιο άγιος από τους αγίους. Κι εγώ άχρηστος να μην μπορώ να εκπληδιάσω. Αφέντη, είμαι πολύ χαρούμενος που είσαι ευτυχισμένος και όλα πήγαν ακριβώς όπως τα είχα προβλέψει. Τώρα όμως τι κάνουμε. Πάμε γρήγορα στην εκκλησία της. Υποσχέθηκα να είμαστε εκεί όταν θα έρθει με τη μητέρα της και τον σύζυγό της. Ω, βλέπω πόρτα να λείπει. Και ο Σιωρνικίας δίπλα του. Με τι φοράει το καπέλο. Σύρο, πάμε γρήγορα.
Λουκρέτσια, πιστεύω ότι για όλα πρέπει να τελειώσει κανείς με τα φόβου Θεού και όχι επιβόλαια. Τι άλλο θέλεις από μένα? Α, την άκουσες απάντηση. Σαν το πετεινάρι, η πάρε ουγκάνο. Μη δίνει σημασία, γε μου. Είναι που είναι ακόμα αναστατωμένη. Λέγε, τι άλλο θέλεις? Να, σκέφτομαι να πάω να βρω εκείνο τον παπά, να σε προϋπαντήσει στα σκαλοπάτια της εκκλησίας και να σου διαβάσει καμιά ευχή. Του που εμωρεμείο σήμερα είναι σαν να ξαναγεγέσαι από την αρχή. Τι κάθεσαι λοιπόν? Πολύ ανατσουτσουρεμένη την βλέπω σήμερα. Δεν σε τρέπες από φίλο. Σε σένα το χρωστάω που βγήκα στο κλαρί. Πηγαίνετε καλύτερα να βρείτε το κλάρι. Το πατέρα ήθελα να πω. Ή μάλλον αφήστε. Βγαίνει από την εκκλησία. Μπατζάρμα τα σημάνατε. Καλημέρα σας αρχοντές μου. Και εσείς αρχοντισά μου, έρχομαι του χρόνου με ένα παιδί. Αν θέλει ο κύριος. Θέλει, μου θέλει, πώς δεν θέλει. Τι βλέπουμε στην εκκλησία, τον καλήμαχο με τον Τιμούριο. Είναι αρχοντά μου. Πείτε του κατηγό σου. Ελάτε, περάστε αρχοντές μου. Venite. Ο Θεός να σας ευλογεί. Μπατζάρμα το τώρα. Από εδώ η γυναίκα μου. Δώστε της το χέρι. Βολεντιέρη, πολύ ευχαρίστως. Λουκρέτσια, Λουκρέτουρα, κάνεις αυτόν τον άνθρωπο, θα έχουμε κι εμείς ένα στήριγμα στα γεράματά μας, αλλά νόστρα βεκέτσα. Θα σας το χρωστάω μεγάλη χάρη, κύριε. Και εύχομαι να γίνετε καλός μας φίλος. Μπράβο, ευλογημένη, μπράβο. Και το μεσημέρι θα το καλέσουμε για φαγητό, μαζί με τον Λιγούριο, Οπωσδήποτε. Και δεν θα δεχτώ κανένα όχι ως απάντηση. Ναι. Σκούζι, και τα κλειδιά θα του δώσω του Σοκίου. Να μπαίνει μέσα να δει τον όποτε θέλει. Εργέτης είναι ο άμυρος και ζει χωρίς γυναίκα να το φροντίζει. Ζει σαν τα γρήμια, μήφε με λεμπέστιε. Δεν στέκομαι με τα χαράς. Εγώ θα βάζω το κλειδί στην κλειδονιά και αυτή θα με καλωσορίζει. Θα σε καλωσορίζει. Μα γιατί πιάνεστε ρε παιδιά συνέχεια, Μια και βρεθήκαν τα κλειδιά και να με συλλογάτε. Τα χρήματα για την εκκλησία και για τους φτωχούς δεν έκανε σιωπηλία. Στα σέρα θα σου τα στείλω, αγιότατε. Αφέντη, μην ξεχάσουμε εκείνο το παλικάρι του Σίδου. Δεν έκανε και λίγα. Ό,τι έχω και δεν έχω είναι και δικό του. Φτάνει να μου το ζητήσει. Πέρασε το μάνι, μαλλιγάρι μου, πασάρε το μάνι. Το μάνι. Λουκρέτσια, όταν δεν θα δώσουμε τον παπά να του διαβάσει τα ευχή. Δώσ' του 10 λεπτά. Τι, το λαιμό να του κάτσει το ζεοπέχτη. Και εσείς κυρία Σωστράτη μου, θα ρω γαλιάντρα στο περκόλι μου γίνεται. Απ' τη χαρά μου, πάτερ μου, απ' τη χαρά μου. Δεν έχω λόγο να χαρώ. Τέλος πάντων. Λοιπόν, ας μπούμε τώρα μέσα στην εκκλησία να κοιτηθούμε. Περάστε παρακαλώ, περάστε παρακαλώ. Και εσύ Λιγούριε, μέσα κι εσύ. Και εσείς αγαπημένοι θεατές, τι περιμένετε να ξαναπούμε. Η λειτουργία θα είναι μεγάλη. Και οι άρχοντες θα πούν να την πλαϊνή πόρτα. Θα πάμε να προεργάσουμε, να φάμε, όλα τα άλλα. Και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε. Καλό σας βράδυ.